απόγευμα, καλό απόγευμα, τέλειωσε και αυτός ο Νοέμβρης. Ο δυνατός ο Νοέμβρης του 2024 που βρίσκει την Ολυμπία Χαλκίδου του Πολυκάρπου άνεργη. Άνεργη διότι μία γυναίκα που περιμένει να κάνει παιδί, κυοφορούσα γυναίκα που είναι Παναγιά, που οι γυναίκες που κυοφορούν είναι μικρές Παναγιές, 12 Νοεμβρίου, με είχε πάρει το Σεπτέμβρη, της είχα κάνει έκπτωση να πληρώσει τη Vodafone από 600-100 ευρώ. Και από το Σεπτέμβρη με απείλησε να προσέχω πώς της μιλάω, γιατί θα πει στη φίλη της τη διευθύντρια να με απολύσουνε. 15 Νοεμβρίου την παίρνω τηλέφωνο, 12 Νοεμβρίου μάλλον, συγγνώμη, την παίρνω τηλέφωνο και της λέω ότι πρέπει να καταθέσετε τα 100 ευρώ μέχρι 15 του μήνα, από το Σεπτέμβρη αυτό, γιατί δεν γίνεται άλλο να το κρατήσω. Και αυτή θεώρησε σωστό να πάρει τη φίλη της τη διευθύντρια, δείτε, το κάνω έτσι, γιατί φταίει και ο προϊστάμενός μου εδώ, αλλά αγαπάω το δικηγόρο που δουλεύω και δεν θα πάω επί θεώρηση εργασίας, ούτε θα κάνω κακό, απλά τα λέω να καταγραφούν σαν εκπομπή για να υπάρχουν σαν αρχείο αν κάτι σοβαρό μου συμβεί, γιατί απειλήθηκα για τη ζωή μου από την κυρία αυτή, όπως και από τον προϊστάμενό μου απειλήθηκα. Λοιπόν, και επειδή πρέπει να υπάρχουν αυτά, η κυρία 12 Νοεμβρίου μου λέει, α, δεν μου το κρατάς, τώρα θα δεις τι θα πάθεις. Και μέσα σε 5 λεπτά με παίρνει ο προϊστάμενος, με σταματάει να δουλεύω. Τα πάμε και την προηγούμενη Τετάρτη, με έβγαλε σε άδεια και μετά με βάλανε σε μια άλλη συνεργασία. Εγώ τη Δευτέρα που μας πέρασε, πήρα αυτή την κυρία τηλέφωνο, την κυρία Βικτωρία που περιμένει και παιδάκι, δεν θα πω το επιθετό της, και της λέω, γιατί είχα δει μία κλίση, δεν ήξερα ότι ήταν αυτή, είδα μία κλίση αναπάντητη στο κινητό μου και παίρνω πίσω και λέω, ποιος με κάλεσε, και μου λέει, μητάδε, λέω, κοριτσάκι μου εσύ είσαι, την ευχή της Παναγιάς να έχεις, γιατί ζήτησες την απόλυσή μου και εγώ άλλαξα συνεργασία και πήγα καλύτερα στη δουλειά μου. Και με παίρνει στο καπάκι ο άντρας της, με απειλεί και μέσα σε 10 λεπτά κατέβηκε η λογίστρια και μου καταγγείλανε τη σύμβαση τη Δευτέρα και απολύθηκα. Να είναι όλα καλά, όλα ευλογημένα. Να είναι καλά αυτή η γυναίκα που κυοφορεί. Εγώ βέβαια δεν ήξερα πώς να αντιδράσω. Να κάνω αχ, να καταραστώ. Τι να κάνω, ένας άνθρωπος που με συνέστησε έτσι κι αλλιώς. Την έβαλα λόγω προσευχής. Την έβαλα στους ψαλμούς του Δαβίδ που επανειλημμένα σας έχω πει τη δύναμη που έχουνε. Δεν έκανα τίποτα άλλο και το αφήνω εκεί. Και αυτήν και τον άντρα της και τον προϊστάμενο μου τον Γιώργο. Δεν θα πω το επίθετό του, γιατί μπορούσα να του κάνω μεγάλο κακό, αλλά έχει δύο κόρες και λυπάμαι τα παιδιά του. Και αυτά όλα που τα λέω για να καταγραφούν που αν μου συμβεί κάτι, η καλεσμένη μου να τα κοινοποιήσει και γενικά να κοινοποιηθούν. Λοιπόν, πέρα από αυτό όμως, θέλω τώρα να σας κάνω κάποια καλέσματα, ωραία καλέσματα. Βέβαια, να μην ξεχνάμε ποτέ ότι επειδή έχουμε μπει στο 40ήμερο των Χριστουγέννων, είναι πολλά τα χτυπήματα. Και αυτό το λέω σαν πάσα για τη φίλη μου την Εύα για το χτύπημα που είχες. Mm. Γι' αυτό το λέω. Αλλά τώρα θέλω να τιμήσω το Γιάννη το Βερόνι, που ο άνθρωπος με κάλεσε να είμαι εισηγήτρια 1η Δεκεμβρίου στο Δημοτικό Θέατρο της Καλλιθέας, πρόσκληση ημερίδας κοινωνικού προβληματισμού Καλλιθέας, Κυριακή 1η Δεκεμβρίου και ώρα 11, α, προλαβαίνω λες, 2024, στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου Ματζαριώτη 76, πλησίων πλατείας Δαβάκης και Γωνία, Ματζαριωτάκη και Λεωφόρο Θησαίος. Θα ήταν μεγάλη χαρά και τιμή για όλους μας, τους συντελεστές και συνεργάτες μας, να παραβρεθούμε, να παραβρεθούν όλοι οι άνθρωποι και μέσω εκπομπής και μέσω κοινωνικών δικτυώσεων και μέσω στην εκδήλωση που θα υπάρχει συζήτηση κοινωνικού προβληματισμού. Να το,
Και αυτό που μου συμβαίνει, αυτό είναι. Αυτό σου λέω ότι πρέπει να πας. Και μπορώ να έρθω κι εγώ, έχουμε χρόνο. 11 η ώρα. 11 η ώρα να πάμε. Ωραία, θα το μιλήσω αύριο με τον Βερόνη να εγώ το κανονίσουμε. Την ώρα 12 η ώρα, εγώ θα το σκέφτομαι να πάω. Να είμαι εκεί 12. 12. Να είμαστε εκεί και να κάτσουμε μέχρι τις 1 και να φύγουμε μαζί παρέα, να πάμε μετά μπορεί στο. Να πεις, αφού είσαι σύγχρονη. Ωραία, θα το κάνουμε. Γιατί και εγώ το σκέφτηκα αυτό. Να σου δώσω ραντεβού εκεί 11.30 ώρα, 11 η ώρα. Κάνουμε ό,τι κάνουμε εκεί και φεύγουμε μετά μαζί για το άλλο. Ναι, είναι πολύ σημαντική η μέρη. Ναι, ωραία, έγινε αγάπη. Εγώ την αγάπη την ανέβασα. Την ανέβασε γιατί σ' άρεσε που είχε ενδιαφέρον. Μου την έστειλε. Ωραία. Πέρα ότι είσαι εισηγήτρια, είναι ενδιαφέρουσα αυτή η μέρα. Ναι. Το σχολεί πολύ κόσμο. Και μου λέει ο άνθρωπο, ναι, ωραία, θα του πω να με βάλει. Ναι, πες του να σε βάλει. Εγώ θα του πω, βάλε και εμένα. Λίγο πιο μπροστά, πες του. Ότι έχει αυτή την, ναι, την εκδρομή, τέλος πάντων. Το προσκύνημα, γιατί είναι προσκύνημα στην ουσία την Κυριακή. Ωραία, ωραία, ωραία. Και πες του να σε βάλει λίγο πιο. Και 12 να σε βάλει και 12.30 να σε βάζει να μιλήσεις και μία παρά να μιλήσεις, 5 λεπτά φεύγουμε. Δηλαδή θα πάμε στο προσκύνημα. Δεν το... Ωραία, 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 ωραία. Λοιπόν, του λέω. Θα τον πάρουμε και τηλέφωνο όταν τελειώσουμε για να συνεννοηθούμε, εντάξει. Γιατί είναι για κοινωνικούς προβληματισμούς. Ο Γιάννης ο Βερόνης είναι δημοσιογράφος. Ήταν και με κάποιους πολιτικούς έτσι γνωστούς που μετά απογοητεύτηκε και έτσι απομακρύθηκε. Εντάξει, θα τα πούμε. Είναι... Και να μιλήσουμε για όλα τα κοινωνικά αυτά, ε. Ναι, είναι πολύ σημαντική. Ωραία. Εγώ σου την ανέβασα, μου την έστειλε, την ανέβασα. Ωραία, ωραία, ωραία. Θα μιλήσουμε γιατί και εγώ το σκέφτηκα να σου έλεγα. Εγώ νόμιζα ότι ήταν 12 η ώρα, αλλά είδα 11. Όχι, είναι 11. Για να σου έλεγα να βρεθούμε εκεί και μετά καπάκι να φύγουμε να πάμε μαζί παρέα στο άλλο. Ναι. Πολύ ωραία. Μα αξίζει και να μιλήσει και να πει και όλο αυτό. Θα πω αυτό. Θα πω αυτό γιατί, παιδιά, αυτό που έχει συμβεί είναι δυνατόν να δουλεύω για την εταιρεία Vodafone. Και η διευθύντρια της Vodafone έχει φίλη την Εύα και αντί να της διαγράψει τελείως το χρέος, την έχει επίτηδες να μ' απειλεί εμένα, ναι. Είναι σοβαρό αυτό. Ναι, δεν το ξέρεις όμως αν έγινε έτσι, γιατί αυτά είναι λεγόμενα κάποιου ανθρώπου. Αυτά είναι λεγόμενα σε κινητό, στο κινητό που με πήρε μια νης κοπέλας και είναι και λεγόμενα της Ειρήνης από τα κεντρικά της Vodafone και του προϊστάμενου μου. Δεν ξέρω κατά πόσο η Ειρήνη από τα κεντρικά της Vodafone με τον Γιώργο τον προϊστάμενο μου το έχουν κάνει πλακάκια, γιατί ο Γιώργος εμένα δεν με ήθελε από το 18, δεν με θέλει. Δεν το ξέρεις και δεν μπορείς, γνώμη μου, να μιλάς δημόσια για μια εταιρεία που έχει να κάνει... Μου είπανε για τον κύριο Μελιγκιώτη. Ο κύριος Μελιγκιώτης, λέει, ζήτησε την απόλυσή μου μαζί με την Ειρήνη από τα κεντρικά της Vodafone. Δεν το ξέρω. Και με απειλήσανε και με αγωγή. Ο προϊστάμενός μου με απειλήσε με αγωγή. Με έβαλε σε ένα καμαράκι και με απειλήσε με αγωγή. Αυτό πρέπει να το πεις. Με έχουν προβληματίσει να με χτυπήσουν. Μου έχουν κάνει πολλά. Ναι, αυτό πρέπει να το πεις στο δικηγόρο. Πιστεύω. Εγώ σου λέω. Η επιθεώρηση εργασίας μου είπε ότι εφόσον αγαπάς τον δικηγόρο και δεν θες να του κάνεις κακό, μπορείς να τρέξεις τον προϊστάμενο. Αυτός ο βλάκας ο Γιώργος, εκτός ότι μοιάζει του γιού μου. Και το λέω δημόσια και τον έχω συνδυάσει με το γιο μου και δεν μπορώ να του κάνω κακό. Έχει δύο κόρες. Ξαναλέμε, αυτά δεν μπορώ να τα λες όμως δημόσια εδώ. Πρέπει να τα λες. Τα λέω δημόσια σε περίπτωση που τόσο μου συμβεί να υπάρχει καταγραφή. Ναι, μπορεί να το πεις στην ημερίδα. Γιατί είναι τέτοιο θέμα. Τέτοιο θέμα, θα το πούμε και στην ημερίδα. Είναι στην ημερίδα, κάνεις μια κατάθεση ψυχής αυτό που σου συνέβη και το συζητάνε. Γιατί είμαι σίγουρη ότι και θα υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να σου δώσουν συμβουλές. Βέβαια. Για μένα δεν πρέπει να υποθεί όνομα. Ονόματα, εταιρείες, λοιπόν, αυτά καλό να μην. Μετά, θέλω να έχω μια φίλη, τη Μαγδαληνή, την Τζακάλοφ, που ήταν από τα πρώτα κορίτσια που με στήριξε όταν ξεκίνησε εκπομπή το 15, το 16, και σαν στιχουργός και σαν ποιήτρια. Το κορίτσι θα βγάλει και ένα καινούριο ανθολόγιο, ημερολόγιο και θα κάνουμε και μια εκπομπή με τον καινούριο χρόνο για το ημερολόγιο. Είναι ποιήτρια, συγγραφής και φωτογράφος μανικέν για κάποια βιβλία. Την Παρασκευή λοιπόν, 29 Νοεμβρίου, ώρα 7, στο Γιάννης Καφέ, Σοκράτους 86,
στο παλιό Φάληρο εδώ στα νεκροταφεία θα κάνει την παρουσίαση της νουβέλας, της νουβέλας της, ιδιαίτερα μαθήματα λέγεται η νουβέλα της. Είναι την Παρασκευή εδώ σε ένα καφέ στα νεκροταφεία. Μακάρι να τα καταφέρω να πάω. Η Μαγδαλίνη μας είναι ένα πολύ όμορφο παιδί και καλή φωνή. Αφού μου λες ότι είναι τραγουδίστρια, τι μου είπες. Είναι τραγουδίστρια. Εγώ τη γνώρισα σαν τραγουδίστρια και γράφει. Η μαμά της είχε ανοίξει ένα εκδοτικό οίκο, το κρατήσανε για λίγο διάστημα, μετά σταματήσανε. Εντάξει, και αυτή μου είπα, η μαμά της ήταν του ποιοτικού. Και είδε αυτά και τα παράτησε. Ναι. Κατάλαβες τι είδε. Ναι, κατάλαβα. Τόσα χρόνια τα ίδια βλέπουμε. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Έχει αλλάξει κάτι. Οι ίδιοι εκδοτικοί, οι ίδιοι συγγραφείς, οι ίδιοι περιπέτειες. Αυτά είναι αυτή η γυναίκα. Η ίδια σούπα. Αυτά είναι η γυναίκα, ναι, και γι' αυτό. Ναι, ναι. Για τον κύριο Θαλασσέλη, το έχουμε πει για την Ένωση Λογοτεχνών Γενεδαίου που θα γίνει 7 η ώρα 1η Δεκεμβρίου. Πάλι σας περιμένουμε. Αυτά προς το παρόν. Αν θυμηθώ κάτι άλλο, θα σας τα πω. Εντάξει. Και καλωσορίζω την αγαπημένη μου, τη μοναδική, τη φωτεινή Εύα Λιανού Πετροπούλου. Ολυμπία μου! Η ποίηση ενώνει τον κόσμο. Πόσο σε χαίρομαι. Η ποίηση ενώνει τον κόσμο, σε χαίρομαι. Τους ανθρώπους, τους λαούς. Να σου πω, σήμερα διάβαζα η λέξη κόμπλεξ. Τι σημαίνει. Α. Λοιπόν, απέχεις πάρα πολύ κι εσύ κι εγώ. Δηλαδή το διάβαζα το πρωί και λέω εντάξει, δεν έχουμε καμία σχέση. Ο κομπλεξικός ούτε θα προωθήσει κάτι καινούριο, ούτε θα μιλήσει κάτι, θα ντραπεί να μιλήσει και ο κομπλεξικός ντρέπεται να προωθήσει και τα δικά του χαρίσματα. Αυτό ακριβώς είναι ο κομπλεξικός. Και έχουμε και κατηγορίες. Ο κομπλεξικός που είναι τον άνωθεν, ο κομπλεξικός που είναι τον κάτω, ο κομπλεξικός που είναι του μέσα, του έσω. Γενικώς είναι πολύ κομπλεξικοί. Εμείς δεν θα μπορούσαμε καν να βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο έτσι, αν ήμασταν και δυο κομπλεξικές. Κατάλαβες. Έτσι. Ναι, έτσι. Δεν θα μπορούσαμε να μιλήσουμε γιατί υπάρχει αντιζηλία, υπάρχει έτσι, υπάρχει αλλιώς, υπάρχει. Μια κακή ενέργεια είναι. Εγώ δεν έχω κακές ενέργειες, ούτε σκέφτομαι κακά. Και το έγραψα κιόλας προχτές ότι έχουμε πάρει τη ζωή και τη βλέπουμε μόνο από τη μία μεριά. Το μαύρο. Το απόλυτο μαύρο. Στο οποίο μαύρο γεννηθήκαμε. Περίμενε, ρε Σίμα, θα σου πω κάτι τώρα. 9 μήνες θα σου πω κάτι. Εγώ δεν είχα καμία σχέση με τους ποιητές του εξωτερικού, ωραία. Ήσουν εσύ ο άνθρωπος που με έφερες σε επικοινωνία. Πες τώρα ότι αφού απολύθηκα γίνει ένα θαύμα και γίνω, λέμε τώρα, μία υπόθεση. Γίνω κάτι δυνατό στον πολιτισμό. Ωραία. Mm-hmm. Κατευθείαν τι θα πω. Α, κάτσε να πω στην Εύα να φωνάξω στη Νέα Σμύρνη επίσημα 10 ποιητές από το εξωτερικό. Να δείξει μια Σμύρνη ότι ωραίο. Αυτό είναι πολύ ωραίο αυτό και θα το πω. Αυτό τώρα που στο λέω, το δούλεψα στο μυαλό μου να το προτείνω στην κυρία Αγγελίδου, στον Κουτελάκη, γιατί δεν έχουμε αντιδημαρχία πολιτισμού, η Νέα Σμύρνη δεν έχει. Κρίμα. Την έχει κρατήσει ο Κουτελάκης όλα. Έχει έναν άνθρωπο. Ναι, τον Κουτελάκη, τον δήμαρχο κατευθείαν. Ωραία, μια χαρά τότε. Γιατί λοιπόν, υπάρχει πολύ σκόμος. Και θέλω να του το προτείνω αυτό, ότι η Νέα Σμύρνη μπορεί να γίνει ο πυρήνας της ένωσης του κόσμου μέσω ποίησης και να σου έρθουν εδώ ποιητές από όλο τον κόσμο. Και το έχουμε αυτό. Εγώ το έχω αυτό. Λοιπόν, εγώ αυτό το δούλευα στο μυαλό μου. Άντε πες και το κάνω. Ωραία, πες ότι το καταφέρω. Εσένα, γιατί πρέπει εγώ να σε σβήσω από το χάρτη. Γιατί είστε... δηλαδή εσύ, ναι, που εμένα μου άνοιξες την πόρτα, τι καύλα θα... Να το πω και έτσι, συγγνώμη, παιδιά που μιλάω. Τι ειδονή θα νιώσω, δηλαδή, να σβήσω τον άνθρωπο. Εγώ αυτό δεν μπορώ να καταλάβω με μερικούς ανθρώπους. Ρωτήστε τον κύριο στο Βόλο, που 2,5 μήνες δούλευα και του φάρα 250 χώρες. Στο Βόλο. Στο Βόλο. Ρωτήστε αυτό τον κύριο. Κύριο, συγγνώμη, νομίζω πέρυσι του είχα κάνει εκπομπή και εγώ, μου και στον είχε συστήσει να κάνουμε εκπομπή. Ναι, σου συστήσα και σε άλλους του συστήσα, όχι σε εσένα. Όπου μπορούσα και. Γιατί με κάποιον από το Βόλο μέσω εσένα έκανα εκπομπή. Αυτό ο κύριο. Ναι, είναι. Ναι, αυτό ο κύριο. Ο οποίο όχι μόνο πήρε και τα βραβεία που έφτιαξα για αυτόν με τη μούρη του και με το όνομά του και τα δύναμη στην Αίγυπτο, στου καλλιτέχνε και στα παιδιά τη Σχολή Καλών Τεχνών. Μου διέλυσε και τη συνεργασία με τους Αιγύπτιους, με τους οποίους έκανα τη γιορτή
9 Μαΐου για τον Καβάφη. Δηλαδή, πόσο πια, και όχι μόνο αυτό. Αυτό μπράβο, θυμάμαι πέρυσι. Έδωσε λοιπόν και τα βραβεία του αυτός από το Βόλο. Σε δικούς μου φίλους, με τους δικούς μου συνεργάτες, χωρίς πουθενά να αναφέρει το όνομά μου που για 2,5 μήνες δούλευα. Συγγνώμη, πέρυσι τον Μάιο δεν τον προωθήσαμε αυτόν για τον Καβάφη. Από τον Απρίλιο τον προωθούσαμε. Για τον Καβάφη. Γιατί 29 Απριλίου αυτό ζήτησε να γίνει και μίλησα τηλεφωνικώς μαζί του. Ναι, αυτός ο κύριος. Πες μου εσύ τι ειδονή, όπως λες και εσύ, βρήκε ή τι, πόσο πια τελικά δεν με ήθελε, με μισούσε, με ζήλευε και είπε ας πάρω εγώ τα email, ας πάρω εγώ τα ονόματα και μετά θα την πετάξω λες αν ήταν τρίχα στο ζυμάρι, γιατί αυτό έκανε. Και τώρα έδινε και τα βραβεία που εγώ έφτιαξα με τους δικούς μου συνεργάτες, τους οποίους έχει καταφέρει με πολύ μανιπιουλίστικο, γιατί είναι manipulator, είναι manipulation αυτό, είναι λογάς, αλλά πολύ κυριαρχικός αυτό που λέει. Και όταν πήγα εγώ στο Βόλο και είπα κύριε να δω το οδείο, με κοίταξε λίγο περίεργα. Όταν έχεις ένα συνθέτη απέναντι, ένα μουσικό, θες να δεις το οδείο το οποίο σου δίνει, και με κοίταξε λίγο περίεργα και το κοίταξα και εγώ λίγο περίεργα και εκεί λέω όπα, λέω εδώ κάτι γίνεται το οποίο δεν μου αρέσει καθόλου. Να τα αποτελέσματα. Να δίνει βραβεία που εγώ έφτιαξα, εγώ προώθησα. Άρα οι άνθρωποι που πήγαν. Πώς είναι το όνομα του? Δεν θα το πούμε το όνομα, δεν μπορεί, μπορεί να κάνει και μήνυση και ξέρω. Άρα κάποιοι άνθρωποι που πήραν κάποια βραβεία από το Βόλο, αυτά τα βραβεία είναι άκυρα, είναι μούφα. Όπως και εμένα, κυρία Πετροπούλου, τα και κάτι βραβεία που παίρνουν κάτι ταινίες μικρού μήκους από τη Μασαχουσέτη, και αυτά είναι μούφα. Ναι. Ρε παιδιά. Εγώ έχω φέρει τα βραβεία μου, για να δει ο κόσμος τι σημαίνει βραβείο, έχω φέρει τα βραβεία μου τα επίσημα με τα μεταλλιών, τα μετάλλια, τις διακρίσεις. Αυτό είναι το Global Leaders. Αυτό είναι το δεύτερο Global Leaders και θα εξηγήσω στον καθένα. Αυτό είναι το Doctoris Cosa, Honoris Cosa. Βλέπετε εδώ σφραγίδες από το Μεξικό, γιατί αυτή εκείνη η συνεργασία μου. Αυτό είναι από την Γερμανία, με την πρόεδρο, την Νάταλι Μπίσο. Αυτό είναι του Μαντέλα, είναι η μόνη, τρεις πήραμε για του Μαντέλα. Αυτό είναι το βραβείο ειρήνης του Μαντέλα μαζί με το μετάλλιο και το γράφει ακριβώς. Τέτοια είναι τα βραβεία με τις σφραγίδες τους, με το Μεξικό, με την Ινδία, με την Αργεντινή, με το Περού. Και όταν πήγα, αυτά είναι τα δελτία τύπου που βγάλαμε. Γι' αυτό πήγα στη Ρώμη, γιατί πολλοί με ρωτάνε τι κάνατε στη Ρώμη, είχε καλό καιρό. Αυτό είναι το τελευταίο Doctoris Cosa, το οποίο είναι για την προσφορά μου, γιατί ένας προωθητής πολιτισμού δεν είναι προωθητής προϊόντος. Δεν μπορώ εγώ να δουλεύω με TikTok, Facebook και να έχω 1 εκατομμύριο όπως κάνουν οι άλλοι και να παίρνω τα λεφτά, γιατί δεν παίρνω λεφτά. Εγώ προωθώ αφιλοκερδός πολιτισμό. Αυτό είναι ό,τι κάνω εγώ και πήρα το βραβείο από τη Ρώμη. Στους 35 ήμασταν οι giant, οι γίγαντες κουλτούρας. 35. 50 οι γυναίκες. 3 ήμασταν που πήραμε το βραβείο του Mandela Peace's. Αυτά είναι λοιπόν τα βραβεία με τις περγαμινές, με τις φραγίδες, με τα δελτία τύπου και γι' αυτό πήγα στη Ρώμη και γι' αυτό λοιπόν θα μιλήσω σήμερα και σου είπα ότι σήμερα θα μιλήσουμε για έναν υπέροχο άνθρωπο, την Ζανέτ Εουρούκα Τιμπούρκιο, Dr. Ζανέτ Εουρούκα Τιμπούρκιο. Και είναι και αυτές είναι αγέραστες ρε φίλε, την ανέβασα στη φωτογραφία, αλλά τη δείξω, κούκλα είναι. Κοιτάξτε μια κούκλα ρε παιδιά. Μεξικάνα. Εσύ περιμένει μην τα βλέπεις αυτά γιατί άντε πια. Μεξικάνα. Μας έχεις πάρει όλες τις γυναίκες. Είναι η πρόεδρός μας, η πρόεδρος της Ομοσπονδίας, η πρόεδρος των χιλίων μυαλών. Γενικά οι Φιλιππινέζες, Κινέζες είναι ωραίες γυναίκες. Μεξικάνα. Μεξικάνα. Αυτή είναι Μεξικάνα. Μεξικάνα. Καλά, είναι πολύ όμορφο. Μεξικάνα. Παιδιά, είναι πολύ όμορφο. Μεξικάνα. Αστέκο. Και αυτό είναι το εξώφυλλο από το βιβλίο. Και αυτό το βιβλίο της, το εξώφυλλο από το βιβλίο της, το οποίο το βγάλανε φέτος από την Χούζο, εκδόσεις Χούζο Ισπανία. Ναι. Εκδόσεις Χούζο Ισπανία. Ωραία. Όχι, ας το και εντάξει, θα το φαίνεται. Και ωραία. Λέει ποιος κατέστρεψε, αν θέλεις, ποιος πλήγωσε την καρδιά μου, ποιος έβαλε φωτιά στην καρδιά μου.
Είναι ποίηματα ο τίτλος. Θα διαβάσω λοιπόν το βιογραφικό της Dr. Ζανέτ Ευρούκα Τιμπούρκια, και το Ευρούκα έρχεται από το Εύρικα. Γιατί λες? Γιατί ο πατέρας της είχε φοβερή αγάπη στην Ελλάδα. Και το Εύρικα, Εύρικα, ποιος το είπε? Ο ένας και μοναδικός αρχαίος φιλόσοφος, όταν βγήκε από την πανιέρα του, γιατί είχε βγει μια εξίσωση. Και έβαλε λοιπόν τιμητικά στο όνομά τους, προσθέσανε το Εύρικα. Πάει εκεί πέρα στα ισπανικά Ευρούκα. Ποιητής, ακαδημαϊκός και ιδεολόγος. Ένα μεγάλο δημιουργικό μυαλό, αυτό της δασκάλας, αρχιτέκτονας Ζανέτ Τιμπούρκιο Μάρκες Ευρέκα. Διευθύνοντας σύμβουλο της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Ηγεσίας και Υψηλής Νοημοσύνης και της UNATS Λατινοαμερικάνα. Η UNATS είναι επίσημος οργανισμός στην Ινδία με πάρα πολλά παρακλάδια, ασχολείται με το περιβάλλον, την παιδεία και τον πολιτισμό. Οπότε της έχουν προτείνει εδώ και 5 χρόνια να είναι πρόεδρος στην Λατινοαμερική, Λατινική Αμερική, δηλαδή Μεξικό. Εκτελεστικός πρόεδρος της 5 Υπήρους της Παγκόσμιας Ακαδημίας Λογοτεχνίας, Ιστορίας, Τέχνη και Πολιτισμού, από όπου όλες οι ακαδημίες της σύγχρονης λογοτεχνίας συνδέονται. Πρέσβης της Ειρήνης, του Κύκλου Ειρήνης Ελβετίας, της Γαλλίας, του Κινήματος Ειρήνης Δράσης και σημεοφόρος της Ειρήνης, του Κινήματος Πάσης Νούντι, ακαδημαϊκός της Ισπανόφωνης Αμερικανικής Ακαδημίας Καλών Τεχνών στη Μαδρίτη, πρεσβευτής της Διεθνούς Ποιητικής Λογοτεχνίας Σανγκάι Χιου Φέγκ στο Μέξικο. Η ποίησή της καθρεφτίζει τις ισπανόφωνες ρίζες της, είναι μια ειλικρινή, και μέσα στα ποίηματά της βλέπουμε και να μιλάει για τον έρωτα. Υπάρχουν τα ποίηματά της σε 50 διεθνείς ανθολογίες. Η ταυτότητά της αμέσως ξεχωρίζει για τις λατινοαμερικανικές ρίζες της. Έχει μεγάλη αγάπη για την Παναγία της Γουαδελούπης και θα διαβάσουμε και το ποίημα που έχει γράψει για την Παναγία της Γουαδελούπης. Μεγάλο σεβασμό σε όλα τα παιδιά και γι' αυτό κιόλας φέτος, πριν 2 μέρες, της δώσανε το μεγαλύτερο βραβείο ως πρέσβυρα για τα παιδιά με ειδικές ανάγκες. Α, είδες, μεγάλος βοηθός στα παιδιά με ειδικές ανάγκες και πήρε το παγκόσμιο μετάλλιο. Από την Ιμπανοαμερικάνα κουλτούρα, είναι η Ιβηρική Εταιρεία Λογοτεχνίας. Έχει ευαισθησίες και το έργο της λοιπόν έχει μεταφραστεί σε 15 γλώσσες. Είναι διευθυντής του 84ου Παγκόσμιου Κοινοβουλίου Νέων, UNATS, αυτό που σου έλεγα με την Ινδία, LATAM Λατινοαμερική. Γιατί η UNATS Ινδίας έχει σε πάρα πολλές χώρες, κοινοβούλια. Και είναι επίσης στην Παγκόσμια Ομοσπονδία Ηγεσίας και Υψηλής Νοημοσύνης από το 2022, δημιουργός του έργου Στοκχόλμη 2033. Εδώ θέλω να αναφερθώ ότι το έργο Στοκχόλμη είναι ένα project, το έργο Στοκχόλμη 2033, και όποιος θέλει, Έλληνας, ποιητής, συγγραφέας, όποιος έχει το βιβλίο του, το έργο του μεταφρασμένο στα αγγλικά, μπορεί να μας στείλει μήνυμα, γιατί εγώ το αντιπροσωπεύω εδώ στην Ελλάδα. Το έργο Στοκχόλμη 2033 προσφέρει ένα, θα έλεγα, συμβόλαιο στον συγγραφέα, το οποίο αυτός θα το διαβάσει, θα κρίνει και μπορούμε να του βγάλουμε το βιβλίο και να το βάλουμε στο Amazon. Υπάρχουν 2 ειδών συμβόλαια. Θα γίνει φυσικά η μετάφραση στα ισπανικά, γιατί θα είναι σε όλη τη Λατινική Αμερική στο Amazon, όπως και το δικό μου το βιβλίο, το Περιπέτειες του Νογκασί Κασάν, έγινε στα ισπανικά. Και υπάρχουν πολλά συμβόλαια τα οποία μπορεί να διαλέξει ο συγγραφέας. Μπορεί να διαλέξει, ας πούμε, να το αυτοχορηγήσει μόνος του, μπορεί να διαλέξει να δώσει τα χρήματα ώστε ένα παιδί φτωχό ή ένα παιδί με ανάγκες να πάρει μία υποτροφία. Σου λέω λίγα πράγματα γιατί δεν μπορώ να μιλήσω ανοιχτά. Πάντως το project Στοκχόλμη 2033 τρέχει ακόμη. Υπάρχουν άνθρωποι που μας έχουν ήδη στείλει τα έργα τους, γίνεται μετάφραση στα ισπανικά και μπορούν φυσικά αυτοί να αποφασίσουν μετά αν θέλουν να είναι μαζί μας. Μένα και τα 2 μου τα βιβλία που έχω, και ο άντρας που φοβάται την αγάπη είναι στα ισπανικά και ο Νογκασίκα είναι στα ισπανικά, σε αυτό το project.
Είναι ήδη συγγραφέας 50, ή μάλλον όχι συγγραφέας, είναι εκδότρια του ακαδημαϊκού έργου 50 αξιομνήμευτες γυναίκες σε 5 ηπείρους. Γιατί πήγαμε στη Ρώμη? Πέρα από τις χώρες Ινδία, Αργεντινή, Ισπανία, Ισραήλ και κάποιες άλλες χώρες, Ιταλία που ήρθανε, ήταν η δημιουργός και η διοργανώτρια λόγω του εκδοτικού της ακαδημαϊκού έργου 50 αξιομνήμευτες γυναίκες σε 5 ηπείρους, όπου είχαμε τις γυναίκες της Ευρώπης, τις 50 γυναίκες της Ευρώπης, που πήραμε αυτά τα μετάλλια στο Ποντίφικο Πανεπιστήμιο του Βατικανού Αντωνινιάνου. Γι' αυτό πήγα στην Ιταλία που σου έλεγα την προηγούμενη φορά, γιατί πήγα. Γιατί ήταν μία από τις εγκυκλοπαίδειες, θα γίνουν άλλες 4. Θα γίνει η εγκυκλοπαίδεια της Ασίας, η εγκυκλοπαίδεια Οκεανίας, θα γίνει η εγκυκλοπαίδεια της Αφρικής. Τώρα γιορτάσαμε την εγκυκλοπαίδεια της Ευρώπης. Υπάρχει επίσης άλλο ένα project που τρέχει, που λέγεται Premio Award, μεγάλο βραβείο για το Μεξικό, το 2025 Φεβρουάριο-Μάρτιο. Όποιος θέλει ποιητή, συγγραφέας, μπορεί να στείλει ένα απόσπασμα στα αγγλικά, το βιογραφικό του, φωτογραφία του και... Για τα Χριστούγεννα, το είπα σε κάποιους. Ναι, ναι. Τα Χριστούγεννα... Να κάτσε να το... Για τώρα δεν είναι. Όχι. Αυτό τρέχει μέχρι και τέλος Χριστουγέννων, είναι η Επιτροπή. Τα Χριστούγεννα, ναι. Υπάρχουν δύο κομμάτια, αλλά δεν είναι για τα Χριστούγεννα, είναι που τρέχει αυτό το project. Όποιος θέλει μπορεί να στείλει λοιπόν στην, θα στη δώσω το email, lecandoacademicos33@gmail.com. Αν δεν τη θυμάστε θα στη γράψω να τη στείλεις. Στο λέω γιατί τρέχει αυτό το project, μπορούν να στείλουν και θα πάρει περίπου 333 λίντερες, δηλαδή 333 λογοτέχνες, θα βρεθούν στο Μεξικό, θα πάρουν το βραβείο Premio Award, το πρώτο δηλαδή βραβείο τέχνης Μεξικού, που είναι πάρα πολύ μεγάλη η τιμή αυτή. Στα αγγλικά πρέπει να είναι. Στα αγγλικά, ναι, στα αγγλικά, αλλά μικρά προσπάθηκα. Το είπα σε 2-3 και ναι. Η Ζανέτ Ρούκα Τιμπούρκιο δεν έχει όρια όταν δημιουργεί και το επιδεικνύει, σχεδιάζοντας επίσης σενάρια, σεμινάρια στο, πρόσεξε λίγο, στο διάστημα. Είναι πρόεδρος της Επιτροπής Διαστήματος, Τέχνης και Πολιτισμού για την ΦΑΟ από τη Μεξικάνικη Διαστημική Υπηρεσία. Πέρυσι κάνανε έκθεση βιβλίου στον διαστημικό χώρο και ήταν και το βιβλίο μου ανάμεσα στα άλλα βιβλία. Υπήρχε και το βιβλίο μου, ήταν μεγάλη τιμή, γιατί είναι πρόεδρος Επιτροπής Διαστήματος, Τέχνης και Πολιτισμού. Πρόεδρος επίσης της τηλεοπτικής πλατφόρμας του μεγαλύτερου δορυφορικού καναλιού Καμπίνα 11 Global Network, όπου έχει περίπου 71 εκατομμύρια τηλεθεατές. Τη βλέπουν σε όλο το Μεξικό, στη μισή Αμερική Τέξας και Βέλγιο, Κούβα, Ισραήλ. Καθώς και είναι διευθύντρια στο περιοδικό TRES, Global Leaders, διεθνή συντονίστρια του Φεστιβάλ Γυναικών UNAM στα γράμματα από το 22, γι' αυτό και εγώ ως συντονίστρια Ελλάδας φέρνω εδώ το φεστιβάλ 2 χρόνια, το έκανα πριν 1 χρόνο στην Ηλιούπολη και πέρυσι το έκανα στα Ψαχνά, στα πολιτικά Ευβίας, όπου γνώρισα την υπέροχη Χρυσή Μαραγκού που της δώσαμε το βραβείο για το υπέροχο έργο που έχουν κάνει με το μονοπάτι της Ηρώς, που έχουν το όνειρο της κόρης τους, της Ηρώς, που πέθανε από παιδικό καρκίνο. Και να γίνει εκεί ένα σοβαρό. Αυτά είχε πει και ο κύριος που μου είχε στείλει, τα παιδιά που μου στείλες. Ναι. Είναι υπέροχο. Κατάφερε λοιπόν να επεκτείνει στα τα παγκόσμια αυτά φεστιβάλ για να ακουστούν οι φωνές των δημιουργών στον κόσμο. Το τελευταίο της βιβλίο λέγεται «Ποιος έριξε την καρδιά μου στη φωτιά». Εκδόθηκε στη Μαδρίτη από τον εκδοτικό οίκο Χιούζο. «Ποιος έριξε την καρδιά μου στη φωτιά». Είναι συγκλονιστικά τα ποίηματά της, είναι συγκλονιστική η δουλειά της. Νομίζω ότι θα με αντιπροσωπεύει, κυρία. Είναι φοβερή. Να ρωτήσω κάτι. Αυτό το ωραίο στεφανάκι που φοράμε. Αυτό λοιπόν την τιμώ. Αυτό έρχεται από το Μεξικό και το φοράνε, και το φοράνε 2 Νοεμβρίου στην Μέρα των Νεκρών. Είναι, αν δεις, όλο αυτό εδώ πέρα και ντυμένο το φοράνε γιατί αντιπροσωπεύει ψυχές. Έχει το κάθε ένα, έχει τη δικιά του ξεχωριστή, θα έλεγα, όχι ευχή, αλλά σαν προσευχή. Οπότε το φοράνε και ντύνονται, αν έχεις δει που βάζουν όλοι αυτά τα κρανία και βάφονται και φοράνε όμως αυτά τα όμορφα φορέματα, φοράνε και αυτό. Και ανταπροσωπεύει την κάθε οικογένεια. Η κάθε οικογένεια έχει ξεχωριστά πράγματα στην στέκα αυτή. Και είναι μία
επικοινωνία με το πνεύμα του άνθρωπου που έχει πεθάνει. Και γιορτάζουν όλοι. Είναι, οι Μεξικάνοι το κάνουν λίγο περίεργα. Για πολλούς δεν τους αρέσει, αλλά η 2 Νοεμβρίου είναι πολύ μεγάλη γιορτή. Βγαίνουν έξω. Είναι όπως έχουμε εμείς εδώ των ψυχών. Ναι, αλλά εμείς κάνουμε κόλυβα, κάνουμε. Περίμενε, όχι, είπα ότι κάνουν φαγητό κανονικά μέσα στους τάφους. Δεν χορεύουν όμως. Χορεύουνε, κάνουνε γλέντι κανονικά μέσα στους τάφους. Οπότε αυτοί έχουν αυτό το κομμάτι οι Μεξικάνοι. Άμα πάει στους τα ποντιακά ένθυμα, τη Μεγάλη Παρασκευή ή τη Μεγάλη Πέμπτη, πάνε κανονικά και τρώνε στον τάφο κανονικά του νεκρού, κανονικά. Ναι. Αυτά ξέρεις, έρχονται από τα αρχαία. Ναι, ρε παιδί μου, όπως θέλω να σου πω, όπως εμείς έχουμε τη Μεγάλη Πέμπτη, τη Μεγάλη Παρασκευή για τους νεκρούς, έτσι. Ναι, ναι. Έτσι έχουν και αυτοί αυτό. Λοιπόν, και αυτό είναι. Αλλά ξέρεις τι μ' αρέσει σε όλο αυτό, ότι καμία θρησκεία και καμία κουλτούρα δεν αμφισβητεί ότι κάτι γίνεται. Βέβαια, μα βέβαια, μα βέβαια γίνεται. Εγώ τουλάχιστον έχω παράδειγμα από τη στιγμή που πέθανε ο παπάς μου το 17. Τι έχει γίνει στη ζωή μου, μόνο θαύματα, και ξέρω ότι το κάνει ο Θεός. Ο παπατέζωνας μου που με πίστευε πάρα πολύ ότι το παιδί μου είναι συγγραφέας και το έλεγε οπουδήποτε και αν πήγαινε. Εγώ έχω, αν θέλεις, αλλά αυτά είναι δικές προσωπικές μου απόψεις, αλλά έχω παραδείγματα και παρουσία ότι κάτι γίνεται όταν ο άνθρωπος φεύγει, γιατί δεν είμαστε, πιστεύω ότι έχει φύγει, πιστεύω ότι απλώς βρισκόμαστε σε μια παράλληλη ζωή. Δηλαδή οι ψυχές είναι εδώ, είναι μαζί μας. Κάτι τέτοιο πιστεύουν λοιπόν και οι Μεξικάνοι, γι' αυτό φοράνε και φτιάχνουν αυτές τις υπέροχες κορδέλες, τις οποίες θεωρούν ότι επικοινωνείς με έναν τρόπο σαν προσευχή, ή όσο είσαι πιο χαρούμενη, ξέρεις, φοράς, όσο πιο χαρούμενο είναι, σημαίνει ότι υπάρχει μια καλή ζωή πέρα από το θάνατο, δηλαδή εκεί που είναι ο νεκρός τους. Και φυσικά μετά γιορτάζουν, πίνουν, χορεύουν και φοράνε τις μάσκες για να τους τιμήσουν. Γι' αυτό και εγώ, μιλώντας για το Μεξικό, φόρεσα την κορδέλα μου, την οποία τη φόραγα και όταν βραβεύτηκα με το Books for Peace από το Μενέο, από την UNESCO Ιταλίας. Και έλεγα για αυτό τον κύριο τον Ινδό, τον ποιητή, πόσο υπερήφανη είμαι που τον γνώρισα. Ξέρεις πόσο ευτυχισμένος είναι. Μου στείλε μήνυμα και μου λέγε «Oh my God, δεν το πίστευε». Πώς να του στείλω εγώ προσωπικό μήνυμα, να του πω χίλια ευχαριστώ. Μα που σε έβαλα, σε έχω βάλει, γιατί σε έχω κάνει, σε έχω ταγκάρει, σε έχω βάλει ετικέτα, του έχω πει, του έχω βάλει όλο το. Πέρα από το YouTube, όλο αυτό το ποια είσαι, θέλω τι να κάνεις. Του γράψω χίλια ευχαριστώ που ήμασταν, που σας γνώρισα. Ναι, αξίζει. Εγώ να σου πω κάτι, κοίταξα να δεις, υπάρχουν άνθρωποι που πρέπει να έρθουν στην Ελλάδα, για μένα. Το θέμα είναι πάντα που πρέπει να βρούμε και να ζητούμε έναν χορηγό να το κάνει αυτό. Το φεστιβάλ ποιήσης στην Ελλάδα για αυτούς τους ξένους, εγώ το δουλεύω στο μυαλό μου και στέλνω επιστολές, αυτό που λες, εδώ και 7 χρόνια. Μπορεί γι' αυτό να μην ανεργεί, για να μου μείνει ο χρόνος να ασχοληθώ. Ναι, ίσως. 7 χρόνια. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή παίρνω τηλέφωνο, λέω μπορώ να κάνω αυτό. Γιατί όταν εγώ θα καλέσω ξεχωριστούς ανθρώπους, αυτούς τους ποιητές που γνωρίζω, οι οποίοι έχουν κάνει έργο. Αυτό σημαίνει προωθώ πολιτισμό. Προωθήτρια πολιτισμού, μου λέει και τι είναι αυτό ακριβώς. Δεν είναι, λέω, η σιδερόστρα ή η στιρέλα. Προωθώ πολιτισμό σημαίνει προωθώ εσένα, προωθώ τον Άννα, προωθώ την Ζανέτ, προωθώ την Κορντάνα Σάρτς, η οποία είναι υπέροχος άνθρωπος. Μια ποιήτρια και καθηγήτρια γαλλικών, υπέροχη στο Μαυροβούνιο. Προωθώ την Μαρία Μιράλια, προωθώ την ποιήση. Δεν πληρώνονται όλα αυτά, αλλά θέλει χρόνο, γιατί υπάρχουν μεταφράσεις που πρέπει να γίνουν. Αλλά ξέρεις, να είναι αυτό που σε στεναχωρεί, ότι βλέπεις τώρα κάποιους ανθρώπους, ενώ εγώ με τη Λιάννα συνεργαζόμαστε αφιλοκερδώς για όλα, γιατί το ζω, την ξέρω πόσα, 4-5 χρόνια, και πραγματικά είναι ένα άτομο σαν και εμένα. Ούτε λεφτά παίρνω, που εγώ είδα εδώ πέρα και την το ξέρεις τι μου έχει συμβεί εδώ, Εδώ που εννοείς, εδώ στην Ελλάδα. Εδώ στην εκπομπή. Τι εννοείς εσύ. Μου φέρνες εσύ μια κοπέλα εδώ, μου σύστηνες, εσύ της έπαιρνες λεφτά. Όχι εγώ. Ότι εγώ, ότι η Ολυμπία θέλει λεφτά για να πας στην εκπομπή. Ωραία, και δεν το έκοψες αυτό, δεν το ανέβασες να την κάνεις ρεζίλη. Η καλεσμένη την πρώτη φορά που ήρθε, την πλήρωσε την άλλη. Ναι, εσένα δεν στο είπε. Νομίζοντας ότι τα δίνει σε μένα. Και μετά η κοπέλα την επόμενη. Αυτό μου συνέβη και με δύο καλεσμένες. Και μετά μου το είπανε. Και του λέω, κοριτσί, εγώ δεν έχω πάρει την ευρώ. Μα δεν παίρνουμε λεφτά. Ο προωθητής πολιτισμού αυτό εξηγεί. Θέλω να σου πω ότι γίνεται φιλοδοξία. Ναι, είναι. Και του λέω, κοριτσί, εγώ δεν παίρνω λεφτά.
Και έτσι βέβαια ξεκόψανε και από αυτή τη συγκεκριμένη. Κακοί άνθρωποι. Θέλω να σου πω ότι και εγώ εδώ στην εκπομπή έχω δει διάφορα στα 10 χρόνια που ήμουν αθώα, που ήμουν έλατε όλος ο κόσμος, ανοιχτή σε όλους. Ναι, σωστά. Δεν είναι έτσι όμως, γιατί ο άλλος ήρθε και μου είπε ψέματα εδώ πέρα. Ναι, πολλά ψέματα. Δηλαδή, πολλά ψέματα. Όπως και πολύ... Παρουσίασε έναν άνθρωπο και είπε ψέματα στον κόσμο. Πώς να σου το πω, εκτίθομαι κι εγώ έτσι. Μα γι' αυτό σου λέω πρέπει να τους ελέγχεις. Και γι' αυτό και με βλέπεις ότι εγώ με τους Έλληνες δεν θέλω να το πάρουν άσχημα, αλλά είμαι πάρα πολύ διστακτική και πολύ επιλεκτική με τους Έλληνες. Εντάξει, ρε παιδιά, εγώ έχω γράψει 30 ποίηματα. Τι είπα να πω, τι με ποιήτρια. Κάπου πρέπει να έχουμε και μια αυτογνωσία. Ποιος λέγεται ποιητής, ποιος λέγεται συγγραφέας. Εγώ δεν τολμώ να πω τον εαυτό μου ούτε ηθοποιό, ούτε ποιητή. Και αν έχω παίξει σε θεατρικά, και αν έχω γράψει, δεν τολμώ να το πω αυτό. Έτσι είναι. Εδώ λέω τον εαυτό μου υπάλληλο γραφείου, γιατί έχω κλείσει 20 χρόνια δουλειά. Λέω, δηλαδή θέλω να σου πω ότι τους τίτλους μου δεν τους βάζω με τα πτυχία μου. Όχι. Τους βάζω με την εμπειρία μου. Ραδιοφωνικός παραγωγός, το λέω τώρα με υπερηφάνεια, γιατί έχω κλείσει 10 χρόνια. Έχει χρόνια. Είναι 10 χρόνια. Γι' αυτό. Έχεις παραδείγματα. Σαν εμπειρία, καταλαβαίνεις. Έχω πάρει πτυχίο βρεφονιπιακών, πτυχίο νοσηλευτικής, πτυχίο προγραμματίστε. Δεν στο πουλάω αυτό. Μα αυτό σου λέω. Ότι ο κόσμος θα σου πει ποια είσαι. Εγώ όταν ήρθα, δεν είπα, τα βγάλαγε σε σένα και έχω σου... παίξει θεατρικά. Έχω παίξει τηλεόραση. Έχω... Δεν το παίζω ηθοποιός. Ναι. Θα μπορούσες όμως. Κάλλιστα. Κάποιοι άλλοι. Κάλλιστα. Με μια θεατρική παράσταση είμαι ηθοποιός. Κάλλιστα. Και όμως δεν το πουλάω. Δηλαδή. Οι σπουδές μου, αγαπητή μου Ολυμπία, είναι στη δημοσιογραφία. Δούλεψα στον Αντένα. Ήμουνα. Μου το έπες, έτσι δεν γνωριστήκαμε. Και δεν το πουλάς δημοσιογράφος. Ήμουνα στο ραδιόφωνο. Ήμουν, έχω κάνει ραδιόφωνο. Έχω κάνει σπικάζ. Έχω κάνει όλα αυτά. Αλλά. Τι να πω, τι, γιατί εγώ είμαι εδώ. Μπράβο, δηλαδή αυτό τώρα που λες, το είπα σε μία φίλη πολύ αγαπημένη, έτσι, μπορεί και να μας ακούει, και της λέω, κορίτσι μου, αφού τώρα κάνεις εκπομπή, πουλά μόνο την εκπομπή, μην πουλάς και κριτικός λογοτεχνίας και λογοτέχνια και ποιήτρια, έτσι μπερδεύεις τον κόσμο και φαίνεσαι μούφα. Ανέβασες εκπομπή, πουλά την εκπομπή. Όχι μόνο αυτό, είναι ότι... Πού μπορεί να πιάσει, γιατί ο άλλος θα σκεφτεί να πιάσει. Ξαναλέω, ένας προωθητής πολιτισμού ή προωθήτρια γεφυροποιεί και γεφυρώνει κόσμο ανθρώπους. Εγώ είμαι αυτό, προωθώ πολιτισμό. Εσύ αυτό κάνεις με την εκπομπή σου. Μπορείς να λέγεσαι και ραδιοφωνική παραγωγός και προωθήτρια πολιτισμού, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Αλλά κάποιοι άλλοι βγαίνουν έξω σε ένα TikTok, σε ένα δεν ξέρω και εγώ τι, και σου λέει, πόσα like έχω, θα κατεβάσω. Δεν είναι αυτό όμως. Δεν είναι αυτό ο πολιτισμός. Δεν είναι τέχνη. Δεν είναι η μπανάνα η κολλημένη με ένα σελοπέ. Έλα εντάξει τώρα, εντωμεταξύ βλέπουμε τώρα και κάτι βλακίες. Δηλαδή δεν είναι αυτό. Άκου τώρα. Εμένα πριν 5 χρόνια έρχεται ο κολλητός φίλος της ανιψιάς μου και του μάθαινα πώς να φτιάχνει κεραλιφή. Και του είπα και 5 βλακίες για το δέρμα που κάνουμε εμείς φυτικά. Τώρα βλέπω όλες και βλέπω. Φυσικός τρόπος μπότοξ. Φυσικός. Και είναι οι βλακίες που είχα πει εγώ του Μιχαλάκη πριν 5-6 χρόνια. Τα βλέπω να τα ανεβάζουν στο TikTok ότι είναι φυσικό μπότοξ. Δηλαδή κάτι βλακίες. Και τα πουλάνε αυτά. Και έχουν και κόσμο και που επέρνει. Θα σου πω και κάτι άλλο. Εγώ έκανα δημιουργική γραφή παραμυθιού σε παιδιά, σε ενήλικες από το 2013. Το σκέφτηκα και εγώ να δουλέψω λίγο με το TikTok. Δηλαδή να κόβω κομμάτια της εκπομπής και να τα πετάω στο TikTok. Ναι, ξαναλέω. Το 2013 δημιουργική γραφή όπου εμένα. Το σεμινάριό μου είχε αποδοτικότητα, έβλεπε ο άλλος κάτι, έγραφε, πήρε βραβείο, πήγε σε διαγωνισμούς και έπαιρνε βραβεία, με καλέσανε στην Κύπρο. Δεν το έχω εκμεταλλευτεί ποτέ αυτό το κομμάτι και βλέπω άλλους ότι κάνω σεμινάρια δημιουργικής γραφής, κάνω αυτό, κάνω θεραπεία. Εμένα είναι θεραπευτικά τα κείμενά μου, γιατί μου έχουν έρθει μηνύματα, γράμματα από γονείς, παιδιών και μου λένε, ξέρετε κυρία Πετροπούλη, το παιδί δεν κατουράει πλέον στο κεφάλι. Σας διάβασε και δεν κατουράει, δεν ξέρω τι γίνεται. Το διαβάζουμε κάθε βράδυ. Ξέρετε κυρία Πετροπούλου, λέω, δεν έχουμε φως πλέον. Δεν φοβόμαστε το σκοτάδι. Ναι. Γράμματα. Το κάνεις γιατί είσαι. Άκου τώρα. Αλλά αυτό. Τι να βγω, να και υπάρχουν άλλοι. Θα σου πω κάτι. Θα σου πω κάτι πολύ μικρό. Πήγα όταν πήγα το 2017 να κάνω μαθήματα αγκιδισμού, βελονισμού στα χέρια. Πάω σε μία σάλα και είναι 200 άτομα. Να μάθουν. Να μάθουν. Να μάθουν.
Και γυρνά και λέει η συγγήτρια Ειρήνη, δωρεάν λάβετε αυτό που πάνε οι Αγιανόργυροι, γι' αυτό με μάγνητησε. Δωρεάν λάβετε, δωρεάν δότε. Και λέει, εάν έχετε σκοπό από αυτό να κερδίσετε λεφτά, είστε μηδέν. Να φύγετε. Από τα 200 άτομα, ξέρεις πώς έχουν μείνει, από τότε. Τρία άτομα, εγώ έχω μείνει μόνο και δύο άλλοι. Αυτό. Γιατί, γιατί όλοι πηγαίνανε για να μάθουν βελονισμό, να πουλάνε. Ναι, δεν γίνεται να δηλαδή, αυτό που τους μάθαινε οι άλλοι δωρεάν, αντί αυτοί να το κάνουν στο... Εντάξει, εγώ πες ότι είμαι καθηγήτρια Ρέικη, ωραία. Σου κάνω το ρέκι και σου κάνω και ο βελονισμό δώρο. Αφού το έμαθα δωρεάν, γιατί να μην στο κάνω δώρο. Όχι, να πάρω και λεφτά. Γιατί ξέρεις τόσο. Και αυτοί οι άνθρωποι πουλάνε, δηλαδή έχω φέρει εδώ άνθρωπο. Έχω φέρει εδώ άνθρωπο που πίνει κόκα και μου το παίζει καθηγητής γιόγκα. Τέλος πάντων. Πώς γίνεται να είσαι καθηγητής γιόγκα όταν πίνεις κόκα? Δεν γίνεται. Στο κεφάλι του είναι. Δεν γίνεται, άμα δεν είναι καθαρά τα τσάκρα σου. Πώς θα γίνεις. Αυτό όμως θα πουλάει κιόλας. Μπορεί να πουλάει και άλλα πράγματα. Το θέμα είναι ότι ο κόσμος δεν εκτιμά το δωρεάν. Έχω δει πάρα πολλά. Και εγώ δεν το εκτιμά το δωρεάν. Δεν το εκτιμά. Εκτιμάνε είναι καραγκιόζιδες όλοι. Το είδα και στα νύχια αυτό. Όταν ξεκίνησα το manicure pedicure που ήμουνα 15-16 χρονών και πήγαινα στην ξαδέρφη μου και τσι έλεγα δωρεάν, δεν το εκτιμούσε. Όχι. Και πήγαινε και έδινε τεχνητά νύχια 50-60 ευρώ. Ναι, ναι, ναι. Εγώ έκανα σχολείο δημιουργική γραφή από το 13 μέχρι και το 15 και είχα 22-24 μαθητές και παράλληλα, επειδή λέω τους έχω και καθόμαστε 3 ώρες, τους έκανα και γαλλικά. Και τους μάθαινα γαλλικά με τη μέθοδο της Πιάφ, τραγουδιά της Πιάφ και του Αζναβούρ. Yeah. Και έφυγαν άνθρωποι που μιλάγανε γαλλικά στο τέλος. Οι δύο αυτή τη στιγμή δουλεύουν σε εταιρεία στα γαλλικά και μου στέλνουν μηνύματα και μου λένε: Κυρία Εύα, θυμάστε πώς τα κάναμε τα γαλλικά? Μας τα έκανε δώρο η κοπέλα, γιατί κάναμε 3 ώρες δημιουργική γραφή και μερικές φορές, ξέρεις, η γραφή βέβαια είναι θεραπευτική. Οπότε εγώ είχα τα διαλύματά μου, είχα την άσκησή μου, είχα τις εργασίες μου, αλλά λέω. Ας του δώσω και λίγο το γαλλικό, να ακούσεις και την Πιάφ, να ακούσεις και Αζναβούρ, να λίγο το μυαλό να ξυπνήσει, να δούμε ένα ωραίο πίνακα. Βλέπαμε τα χρώματα, μαθαίναμε τα χρώματα, μαθαίναμε οι μικρές λεξούλες μέσα από τα τραγούδια. Δεν έπαιρνα τίποτα, δεν έπαιρνα λεφτά. Και γυρίσανε μετά από 10 χρόνια, 10, τώρα είμαστε το 23, 10 χρόνια σχεδόν, ή πόσα χρόνια είναι από το 13 μέχρι το 23, υπάρχουν άνθρωποι που μου πήραν την ιδέα μου και κάνουν εισήγηση σε εταιρείες που εμένα το κομμάτι μου ως creative, ως δημιουργός και δοτικός κιόλας άνθρωπος με την καλοσύνη και την αγάπη μπορούσα να σε φτάσω πολύ ψηλά. Ρε εσύ, να σου πω κάτι, μην πάμε μακριά. Εγώ ξέρεις τι έχω ζήσει. Εμένα ο προϊστάμενος που λέμε τώρα στη δουλειά με πήγαινε και με έβριζε και με απειλούσε για μια ατάκα που είπα στον πελάτη και την επόμενη στιγμή έλεγε την ίδια ατάκα αυτός. Εντάξει. Έπαιρνε το λόγο. Το ξεχνάς αυτό. Ένα τέταρτο είναι η κακία. Ένα τέταρτο. Μετά το ξεχνάς γιατί θα έρθουν τριζόνια δαιμόνια εδώ πέρα. Δεν θέλω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ξαναπάμε σε ένα πάρα πολύ όμορφο ποίημα της Ζανέτη Ρουκατιμπού. Και αυτή α, αυτά πες να μας φτιάξεις. Και πρόσεξε να δεις. Εγώ δεν ξέρω ισπανικά. Και μου το έστειλε ισπανικά. Θα σου το πω, θα στο διαβάσω βέβαια τη μετάφραση, αλλά είναι για την Παναγία της Γουαδαλούπης, της Γουαδελούπης, που σου... έχει πολύ ψηλά εκεί πέρα το Μεξικό. Εύα Πετροπούλου Λιανού, ε. Ναι. Άκουμε λίγο και θα το διαβάσω ισπανικά. Άκουμε. Guadalupana soy hasta la muerte. Madre, aquí me encuentro. Agradeca, fragile, vulnerable. Amandote cada día y benediciendo, haber tenido la dicha de ser tu hija. Ti fiele aprendiz, poco soy frente a tu brillo, oscuridad, junto a tu luz. Solo quiero que mi padre me permita estar cerca de ti, lo suficiente en esta vida y tantas muertes. Para poder despertar e un poco de tu luz. Madre, mi morenita, sé que estos días no han sido fáciles y que te sufres por tus hijos, por los que están, los que se han ido,
por los que te desconocen y desconocen a mi padre. Madre llena de rosas, de fragancia sin par, de luz celestial. Madre mía de Guadalupe, gracias, porque con mi total imperfección me has permitido nacer en ti. Permite que mi cuerpo tenga la fuerza. Permite que mi mente tenga la claridad, mi corazón la inocencia. Dótame de aliados en amor y unidad para poder regresar al mundo en humanidad deste. Esta tierra de bronce que has elegido para quedarte, madre mía de Guadalupe, aspiración de mi vida, gracias por tu protección y por darnos la vida. Guadalupuna, soy hasta la muerte. Ένα υπέροχο ποίημα αφιερωμένο στην Παναγία της Γουαδελούπης που την αγαπούνε πάρα πολύ στο Μεξικό και στην Ισπανία. Για πες μου λίγο μετάφραση αυτό. Είμαι η Γουαδαλουπούνα μέχρι θανάτου. Μητέρα, εδώ είμαι, ευγνώμων, εύθραυστη, ευάλωτη. Σ' αγαπώ, μητέρα, κάθε μέρα. Σ' αγαπώ και σας ευλογώ και εσείς με ευλογείτε. Έχοντας τη χαρά να είμαι κόρη σας, η πιστή σας μαθητευόμενη. Είμαι λίγη σε σύγκριση με τη λαμπρότητά σας, σκοτάδι δίπλα στο φως σας, απλά θέλω, επιθυμώ. Ήρθε ο πατέρας μου να μου επιτρέψει να είμαι για λίγο κοντά σας, για λίγο, αρκετά σε αυτή τη ζωή και με τόσους θανάτους. Για να ξυπνήσω σε λίγο από το φως σου. Μόνο από το φως θα ξυπνήσω. Μητέρα, μικρή μου μελαχρινή, ξέρω ότι αυτές οι μέρες δεν ήταν εύκολες. Και υποφέρεις για τα παιδιά σου. Για όσους είναι μόνοι, για όσους δεν είναι μόνοι. Για όσους έχουν φύγει και για όσους ζουν. Για όσους δεν σε γνώρισαν ποτέ. Αλλά και όσους, για όσους δεν γνωρίζουν τον πατέρα μου. Τον πατέρα μου εννοεί, ξέρεις, ότι η μάνα, η Γουαδελούπη, η Παναγία, έχει το Χριστό. Οπότε εννοεί το Θεό. Μάνα, μάνα μου, γεμάτη τριαντάφυλλα, με απαράμιλο άρωμα του ουράνιου φωτός, είσαι η μητέρα μου της Γουαδελούπης. Σε ευχαριστώ, ευχαριστώ για την... Μέσα στην απόλυτη ατέλειά μου, μου επέτρεψες να γεννηθώ μέσα σου, Παναγιά της Γουαδελούπης. Αφήστε το σώμα μου να έχει τη δύναμη. Αφήστε το μυαλό μου να έχει διάβια. Η καρδιά μου, η αθωότητα. Δώστε μου συμμάχους στην αγάπη και στην ενότητα. Δώστε μου συμμάχους για να μπορέσουμε όλοι μαζί να επιστρέψουμε σε έναν κόσμο. Να είναι ανθρώπινος, σε μία ανθρωπότητα μακριά, μακριά από τη χώρα του Μπρούτζου που επέλεξαν. Μακριά, η μητέρα μου της Γουαδελούπης, η έμπνευση της ζωής μου. Σας ευχαριστώ για την προστασία σας και που μας χαρίζετε αυτή τη ζωή. Είμαι η Γουαδαλουπάνα μέχρι θανάτου. Ζανέκ, Τιμπούρκιο Μάρκες Ευρούκα. Δεν είναι φοβερό? Είναι συγκλονιστικό, συγκλονιστικό. Είναι η απόλυτη προσευχή για μένα αυτό το ποίημα. Έτσι νιώθω. Μιλάει στην Παναγία. Ναι. Ναι. Θεωρεί ότι ό,τι της έχει δοθεί, το ότι είναι αρχιτέκτον, το ότι είναι αυτό που έχει γίνει, το ότι έχει γίνει μάνα, το ότι παντρεύτηκε, το ότι, ακόμη και το ότι έχασε τον πατέρα της, θεωρεί ότι είναι ευλογία και ότι τα έδωσε όλα η μαμά της, η οποία είναι η Παναγία της Γουαδαλούπης και την φωνάζει Γουαδαλουπάνα. Της έχει κάνει ένα μικρό... Έτσι είναι. Μην το γελάς, έτσι είναι. Καλά τα λέει. Είναι συγκλονιστικό. Ναι. Συγκλονιστικό και έχει μεγάλη αγάπη. Μεγάλη αγάπη στην Παναγία τη Γουαδαλούπη και την έχει ως μούσα. Εντάξει, μία είναι η Παναγία, απλά την ονομάζουμε εμείς. Είναι μαύρη τη Γουαδαλούπη, είναι ιδιαίτερη. Δεν έχει σημασία. Δεν ξέρω αν την έχει δει. Ναι. Είναι και υπέροχο το. Και ο Χριστός υπάρχει. Ναι, ναι.
Το άγαλμα είναι υπέροχο. Το βρήκανε. Το Χριστό ναι. Συνέβρο. Αλλά και το βρήκανε. Ξέρω την ιστορία του. Τη βρήκανε έτσι. Τώρα όλη την ιστορία ξέρει, α πούμε, ο κόσμο να τη διαβάσει. Δεν έχω έρθει να κάνω προσωπικισμό. Απλώ θέλω να σου πω ότι πόση η πίστη. Ορθόδοξη δεν είναι και βραζιλιά. Όχι, καθολική. Είναι, είναι καθολική. Βραζιλιά, είναι Μεξικάνη. Δεν έχουν γνωρίσει την Ορθοδοξία. Όχι, είναι πάντα ήταν. Γιατί τους Μεξικάνους, τους Αζτέκους, τους πολέμησε ο Ισπανός ο στρατός, οι Ισπανοί, και τους πήραν οι Ισπανοί. Τους, και τους διελύσανε και τους φέρανε και τους καθολικούς. Το κομμάτι των Μεξικάνων είναι Αστέκοι. Μάγιας, αυτή είναι η ιστορία τους. Όπως λέμε εμείς αρχαίοι μόνο πρόγραμμοι, Ακρόπολη, Δελφή. Ναι. Τώρα, ένα άλλο πολύ συγκλονιστικό, λέγεται Blood of Malinche. Πολύ συγκλονιστικά. Τα ποίηματά της είναι συγκλονιστικά. Θα το διαβάσω, θέλεις στα αγγλικά ή θες στα ισπανικά? Στα ισπανικά και μετά να μας κάνεις μετάφραση. Δεν θυμάμαι αν έχει μετάφραση. Αυτό θα το μεταφράζω σιγά σιγά. Αλλά έχω μία φοβερή κριτική από την Χάνι Ρούελερ. Είναι μία ποιήτρια, εκδότρια, και αυτή μεγάλη και τρανή στην Ολλανδία, και μου έστειλε και την κριτική πάνω σε αυτό το ποίημα, γιατί την άγγιξε τόσο πολύ. Sangre de Malinche, Malinali, Pricenza Veracruzana, en tus reis la fuerza, deste di padre el poder, la ciencia de las estralas, la gobernanza exempar por su gran evergandura, mas en tu madre la ira, debilidad di lusuria, traición del vientre tortuoso, que te vistio de repudio y maldición, malam pequeña, malinali te neapolati, tu padre ha muerto, sacrificio de obsidiana, tu amigo, tu guía, tu protector, de la vida se arrabata, y tu otora, te salpica de vergüenza al vendere de esclavizan, flor pisanda, niña usanda, mero, jugueende carnal, se jamasando litulinase, te convertice a lisona, te transforman flor jasmin, ahora eres hierbe torcita, inocencia y juventud, pequeño jante, eclipsandas por etetico dolor. Και te impuso un manto eterno, silencio de reflexione, también el oro se astilla. El plumaje de que exalta bien pierde sus colores, y hasta tu madre, te lanza a las fosas del jaguar, Malinali, niña, madre, regalo que conquista, esclavizada, agredida, repudiada, te arabaden a tu hijo, lo hacen cruzar otras yeguas y luego lo harán volver. Mas desconoce tu vientre el águila rapaz, devorador de la flor de cacto. Niña madre, llevas el peso de la historia, deste de fragilidad. Solo una mujer y más que una mujer. Solo una niña y más και una niña, Malin, Malina, Malinali, Malizin, Malinze, Marina, vos ibéricos botazados, para el destino de maniola y chocolate, buscadora de justicia, mujer de fe, transformada con la lave espiritual, Malinali, tua inteligencia y belleza, no se pueden cuestionar, portaro de la nueva historia, los idiomas, los grandes capturar, de presencia esclava, de esclava a souvenir, de mercancia traductora, de traductora a resitora, y de resir a la virena, conquistada, conquistaste, al que fue amos de amos, jefe de masicas bestias y bravos soldados, tus 30 años de vida han sido por siglos juzgados, con firme severidad, si demos de hacer más juicios, reivindicación a tu nombre, princesa, sierva, la peor de todas o la primera de mujas,
Nueva historia de lujo arrebato, indulto y reivindicazione, sangre de malicia, sangre de perdón, calzaste de oro a tu madre, a tu hermano, que yugo y esclavitud antidictator, e un abrazo de integridad. Nos mostrate como se ha juzgado con dureza a una mujer que no juzgó, mas su vida dedicada a la búsqueda calallada de nueva patricia, de libertad y perdón. Ναι. Είναι το blood, blood είναι το αίμα of Malinche, το αίμα της Malinche. Είναι ένα ποίημα το οποίο το έχει αφαιρώσει στην καθηγήτριά της, Ορτένσια Ρόζα Σπινέντα, η οποία είχε γράψει τον κωδικό της Malinche, ο κώδικας της Malinche, είναι ένα βιβλίο, και στον επίσης καθηγητή Κονσέψιο Κυρός, ο οποίος είναι ο γενικός γραμματέας της Ακαδημίας Γραμμάτων του Juan Ruiz Ortiz, είναι μια άλλη ακαδημία. Η Μαλινάλη είναι πριγκίπισσα και πάνω στις δικές σου ρίζες είναι η δύναμη. Από τον πατέρα σου έρχεται αυτή η δύναμη, η επιστήμη των αστεριών. Η κυβέρνηση με το παράδειγμά της μας δείχνει το σκοπό, έναν μεγάλο σκοπό. Αλλά μέσα στο θυμό και στην οργή της μάνας μαθαίνουμε την ειδονή και την αδυναμία, την προδοσία από την κοιλιά που βασανίζεται όταν είσαι έμβριο. Η μετάφραση που κάνουν είναι πάρα πολύ ελεύθερη, έτσι. Αυτή λοιπόν η οργή, αυτή λοιπόν η προδοσία σε έχει ντύσει και είναι δίπλα σου, μέσα σου, μαζί σου, σαν κατάρα ή σαν φήμη. Εσύ η Μαλίν, μικρό κορίτσι, το Μαλίν είναι το όνομα της πριγκίπισσας. Μικρό κορίτσι, Μαλινάλη τενεποάλτη, είναι το επίθετό της. Πέθανε ο πατέρας σου, τον κάνανε θυσία. Ο φίλος σου, ο αδερφός σου, ο προτέκτορας, δηλαδή ο οδηγός σου, ο προστάτης σου. Και από μία ζωή είναι απόν, από τη ζωή σου δηλαδή είναι απόν. Και εσύ είσαι ο δημιουργός της ζωής αυτής, αλλά με ντροπή, γιατί πέθανε μπροστά της. Έτσι λοιπόν σε πούλησαν, σε έκαναν σκλάβα, εσένα, όμορφο, ευαίσθητο λουλούδι, σε χρησιμοποίησαν, σαν να ήσουν παιχνίδι του τσίρκου. Εσένα σε γεμίσανε με κολακίες και από λουλούδι γιασεμιού, από ένα, δηλαδή από, ήσουν ένα γιασεμί, σε κάναν έναν κορμό γεμάτο κολακίες. Και τώρα πάνω σε αυτό το γρασίδι που όλοι πατάνε, εσύ είσαι αθώα και νέα, μικρό... Έτσι είμαι εγώ, αθώα και νέα. Αθώα και νέα, μικρό σμαράγδι, από τον πρώτο πόνο, τον πόνο της γέννησης, έχει φύγει αυτός ο πρώτος πόνος, τον οποίο όμως σου επέβαλαν, χωρίς να το ξέρεις, μέσα στην σιωπή της στιγμής και της σκέψης, ήρθε ο χρυσός, αλλά και ο χρυσός φεύγει, δηλαδή λιώνει, και το διαμάντι σπάει, οι πέτρες. Όλα λοιπόν αυτά τα χρώματα του quartz, ξέρεις, το quartz όταν το βάλεις στον ήλιο κάνει τα χρώματα του ουράνιου τόξου, αν το έχεις δει το λευκό το quartz. Όλα αυτά λοιπόν τα χρώματα έχουν χάσει και τα χρώματά του. Στην ουσία αυτό το quartz έχει χάσει τα χρώματά του. Και ακόμη και η μητέρα σου σε έχει πετάξει στα σαγόνια μιας τζάγκουαρ, είναι η τίγρης, η μαύρης τζάγκουαρ. Εσένα, μικρό παιδί, Μαλινάλη, ήσουνα δώρο ενός νικητή που πάλι σε έκανε σκλάβα, που πάλι σου επιτέθηκε, που πάλι σε βίασε
και μέσα από σένα ένας γιος γεννήθηκε. Σε κάνανε έναν σταυρό και σε πετάξαν στη θάλασσα. Και μετά αυτός ήρθε και μέσα εκεί στην κοιλιά σου δεν ήξερε, δεν γνώρισε πώς αυτός ο περήφανος αετός μπορεί και τρώει τους κάκτους, τα λουλούδια των κάκτων, αναρωτιέται το μωρό που είναι μέσα στην κοιλιά της. Μητέρα, εσύ αλλά και παιδί, τώρα φέρνεις το βάρος της ιστορίας σου. Αλλά από αυτή την γυναίκα, που πλέον είναι πάνω από γυναίκα, που δεν είναι ένα μωρό παιδί, αλλά μια κοπέλα, η Μαλίνα, η Μαλινάλη, η Μαλιτζίν, η Μαλινσέ, η Μαρίνα, πώς αλλάζει το όνομά της. Μια γυναίκα περνάει από μια κατάσταση, γίνεται μάνα, είναι κορίτσι, χάνει την παρθενιά της, γίνεται μάνα, έχει αυτή τους 9 μήνες μέσα στην κοιλιά της και στη συνέχεια, αφού είναι μητέρα, γίνεται κάποιος άλλος, γίνεται κάποια άλλη, έχει την πλήρη μεταμόρφωση. Έτσι σε βαφτίσανε οι Ιμπεριάνοι, δηλαδή οι Ισπανοί, κατακτητές. Σταμάτα και να σταματάς και να αρνιέσαι τη μανιόλια, το λουλούδι και την σοκολάτα. Να ψάχνεις για δικαιοσύνη εσύ γυναίκα του πεπρωμένου, που έχεις τώρα πλέον μεταλλαχθεί και είσαι ένα κλειδί πνευματικό. Μαλινάλη, η ομορφιά σου και η εξυπνάδα σου δεν μπορούν κανείς να τις απορρίψει. Είναι η καινούργια ιστορία. Είναι η καινούργια ιστορία που κατάφερες να πιάσεις, να φτιάξεις, να δημιουργήσεις, εσύ που ήσουν πριγκίπισσα και έγινες σκλάβα, εσύ που από σκλάβα έγινες απλώς μία ανάμνηση, εσύ που από έμπορος έγινες μεταφραστής, εσύ που ο μεταφραστής έγινες βουλευτής και πλέον είσαι στην κυβέρνηση της νίκης. Εσύ πλέον είσαι ο κατακτητής, εσύ πλέον θα κατακτήσεις αυτόν που μπορεί να γίνει ο κύριος των κυρίων, είσαι πλέον η αρχηγός των μαγικών τεράτων και των θαραλέων στρατιωτών. Τι σου βγάζει αυτό το ποίημα? Τι μου βγάζει? Ναι. Δείχνει όλο το της γυναίκας την πώς αλλάζει ένας άνθρωπος μέσα από τα γεγονότα. Η γυναίκα κυρίως. Η γυναίκα. Πώς αλλάζει η μια γυναίκα μέσα από τα γεγονότα και πώς χωρίς να το θέλουμε γινόμαστε έρμεα των αλωνών. Οι άλλοι αποφασίζουν, οι άλλοι αποφασίσανε, οι μπριαστές, δηλαδή αυτό ότι... Έχασε ποιον όμως, είδες ότι λέει, έχασε λέει τον προστάτη της. Ναι. Που γράφει ότι η μάνα όμως ήταν αυτή που της έδωσε τη δύναμη. Η μάνα της έδωσε τη δύναμη παρόλο που ήταν προδοσία. Γιατί λέει μέσα 9 μήνες λέει στην κοιλιά της μητέρας, λέει, πήρε την προδοσία, τη φήμη και την κατάρα. Πόσο δυνατό. Και καλά, ότι όταν γεννιόμαστε χωρίς να τα αποφασίσουμε εμείς, δεν μας ρώτησε κανείς αν θέλουμε να γεννηθούμε. Ναι. Αυτό υπονοεί. Και στο τέλος. Εντάξει, και ότι η μάνα της ευθύνεται αν είναι ευλογία που γεννήθηκε, αν είναι κατάρα που γεννήθηκε. Ναι. Και ότι τι κουβαλάει μέσα της είναι ευθύνη της μάνας. Και στο τέλος σου λέει ότι έγινε ο κατακτητής, ο αρχηγός και ο βουλευτής, δηλαδή πήρε πολύ ανώτερο αξίωμα με όλα αυτά που έχει περάσει, από πριγκίπισσα σκλάβα, από σκλάβα. Και σου λέει ότι έγινε η κυρία των κυρίων, δηλαδή ο master of the master. Έτσι λοιπόν έγινε και αρχηγός των μαγικών τεράτων. Αχ, αυτό τώρα που μου είπες, ξέρεις τι μου θύμισε. Είχα το πνευματικό μου τον Πάτερ Δημοστέλη και μου έλεγε θέλω να σε κάνω κυρία των κυριών των ουρανών. Πολύ προσοχή. Δεν έκανα υπακοή. Πολύ προσοχή. Αυτό θέλει πολύ προσοχή. Πω, πόσο λάθος είμαι, Θεέ μου, συγχώρα. Πολύ προσοχή. Θέλω να σου δείξω ότι αυτά όλα είναι από μια γυναίκα, την Ζανέτη Ρούκα, η οποία πιστεύει
Πάρα πολύ. Δηλαδή, αν εγώ πιστεύω, ας πούμε, στο 50 και είναι 60, ναι, αυτή είναι στο 400, 800, είναι όλα με την, με την πίστη. Και έχει τρομερά ποίηματα, και γι' αυτό κιόλας εδώ τα ποίηματά της που λέει «Ποιος έβαλε φωτιά στην καρδιά μου», γιατί είναι πλέον αυτό το enough, αρκετά πια. Αρκετά με τους κλέφτες, με τους λεποδίτες, αρκετά με τους ανθρώπους που κλέβουν ιδέες, κλέβουν που πρότζεκ, θέλουν το κακό του άλλου. Αρκετά με τους ανθρώπους που, με τους πολέμους, και χαίρομαι που επιτέλους σταμάτησε ο πόλεμος στο Λίβανο, επίσημα, τέλος, γυρνάνε οι Λιβανέζοι πίσω, γιατί αυτός ο συχαμένος ο Biden δήλωσε δύο τα ξημερώματα, τελείωσε επίσημα, από ότι γυρνάνε όλοι πίσω, θα ξαναρχίσει αυτό το μεγάλο δέντρο του Λιβάνου να ανθεί και ελπίζω να σταματήσει και στη Γάζα. Αυτό λοιπόν το enough, το αρκετά πια, όχι άλλο, το έχει σε όλα τις τα ποίηματα και μιλάει πάντα για τις γυναίκες, πάντα για τα παιδιά, πάντα για τα παιδιά με πάρα πολλά προβλήματα. Και έχει αγγίξει έτσι λοιπόν, αγγίζει τους ανθρώπους και δημιουργεί γέφυρες με ένα όραμα. Αυτό το όραμα λοιπόν μας έφερε κοντά. Όταν λοιπόν γνωριστήκαμε μέσω ενός ποίηματος, εγώ έγραψα «Τίποτα δεν μας αξίζει, τίποτα δεν είναι δικό μας, πρέπει να ζούμε σαν τα άγρια θηρία, τους λύκους, τις μέλισσες και τις μύγες, είμαστε ίδιοι όλοι σε αυτό το επίπεδο του Θεού και τίποτα λοιπόν δεν μας αξίζει και τίποτα δεν είναι δικό μας, οπότε πρέπει να το δίνουμε, πρέπει να το μοιραζόμαστε, πρέπει να το, να το λέμε, να το επικοινωνούμε». Αυτό λοιπόν το ποίημα διάβασε αυτή, εγώ διάβασα ένα άλλο ποίημα και βρεθήκαμε στο ίδιο φόρουμ το 2019, και από εκεί ξεκινάει μια πορεία για μένα αδελφοποίηση, αλλά και αδερφής, γι' αυτό την αποκαλώ αδερφή μου και με αποκαλεί αδερφή της καρδιάς, κορασόν, ερμάνα δε κορασόν, μια αποκαλούμε την άλλη, γιατί είμαστε σε αυτό το επίπεδο. Οπότε, όταν γνωριστήκαμε επιτέλους στην Ρώμη, την είδα για πρώτη φορά μετά από περίπου 8 χρόνια, προσπαθώ να σου περάσω την μεγάλη μου αγάπη, την περίμενα 7 ώρες στο αεροδρόμιο. Γιατί εγώ πήγα λίγο νωρίτερα και αυτή ερχόταν από το Μεξικό μετά από 32 ώρες ταξίδι. Όταν λοιπόν την είδα, προετώ να σου πω ότι καταλάβαμε μία την άλλη ακόμη ενώ ήταν στις βαλίτσες. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή έστελνα μηνύμα και της λέω, ξέρω ότι ήταν τόσο μεγάλη η επικοινωνία, μας. Αυτό που λες ότι έχω τηλεπάθεια, όχι, είναι η επικοινωνία ψυχής, καρδιάς. Ναι. Και όταν μας έβλεπε και ο άντρας της και λέει πραγματικά, δεν το έχω, πήρε τόση ενέργεια κι αυτός από αυτό το δεν το κατάλαβε, ναι. Και δεν μπορούσαμε να σταματήσουμε να αγκαλιαζόμαστε για περίπου 15 λεπτά. Δηλαδή αυτά που λένε, τα έχω ζήσει εγώ στη Ρώμη. Ήταν τρομακτικά μεγάλο. Γιατί εγώ είμαι ευγνώμων σε αυτή τη γυναίκα. Είμαι ευγνώμων για ό,τι έχουμε καταφέρει και γιατί ό,τι χτίζουμε, το χτίζουμε μαζί. Είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος. Όσον αφορά την προώθηση του πολιτισμού, όσον αφορά το μοίρασμα, όσον αφορά τι μπορούμε να δώσουμε, τι μπορούμε να φτιάξουμε. Γι' αυτό όταν έφτιαξε την Ομοσπονδία, η Ομοσπονδία πλέον περικλεί περίπου 165 χώρες. Έχουμε προέδρους, λέω έχουμε προέδρους γιατί έχουμε πρόεδρους. Ναι, αλλά ξέρεις τι γίνεται τώρα, πρέπει να φυλάγεσαι, δηλαδή εγώ αυτό κατάλαβα. Εγώ όχι, ξέρεις τι, έχω πάει στο άλλο. Ανοίγομαι πιο πολύ. Ανοίγομαι πιο πολύ. Γιατί πόσο θα ζήσουμε, Ολυμπία μου. Πόσο είναι αυτή η ζωή. Ας τους να κλέψουν, ε. Δηλαδή το σκέφτηκα μετά και λέω, ρε φίλε. Είναι όπως το πα. Άκουγα να σου πω κάτι. Ξέρεις πως σκέφτεσαι. Όπως ένας πατέρας της εκκλησίας είχε αφήσει, λέει, εξεκλείδωτο το κελάκι του και μπαίνανε κλέφτες και λέει, ας κλέψουν. Πόσο θα κλέψουν. Αυτό. Ε. Δηλαδή, εγώ θα το πω, το έχω πει, το ανέβασα. Τώρα έχουμε και τα, πώς λες και εσύ, κατάθεση ψυχής. Τι σημαίνει να πάρεις ένα βραβείο. Τα βραβεία εγώ δεν τα παίρνω επειδή μου τα δίνουν. Ε. Άντε πάρε και εσύ ένα. Ναι, ναι, ναι. Ξέρεις. Κατάλαβα. Εγώ τα παίρνω γιατί κάνω δουλειά. Κάνεις δουλειά, ναι. Υπάρχει δουλειά. Όταν μιλάμε για 1500 ποιητές τα 3 τελευταία χρόνια, προωθώ και να είναι καλά αυτός ο άνθρωπος. Το ξαναλέω, Μιχάλης ο Γωνιωτάκης, ευχαριστώ πολύ το Πολύς Μαγκαζίνο που μου δίνει μία στήλη και μπορώ αυτή την τρελή πληροφόρηση που έρχεται, γιατί δεν σταματάει η πληροφορία να έρχεται, δηλαδή μου στέλνουν συνέχεια πείματα. Αλλά και εγώ το βλέπω αυτό που σε παρακολουθώ, ότι έχει συνέχεια. Συνέχεια, γιατί με θεωρούν έναν άνθρωπο που λέω συγγνώμη. Μα και εγώ γι' αυτό σου δώσα βήμα, γιατί έχεις πολλά να πεις. Πολλά και δεν λέω συγγνώμη που δεν μπορώ να σας μεταφράσω όλους στα ελληνικά.
Γιατί εγώ δεν είμαι μεταφράστρια και το δέχομαι αυτό και θα τους πω θέλεις, ωραία. Θα κάνω ελεύθερη απόδοση όπως το νιώθω. Αλλά αν τυχόν δεν είσαι ευχαριστημένος, πήγαινε σε μια μεταφράστρια, τους δίνω τηλέφωνα, τους δίνω ανθρώπους που ξέρω που έχουν μια σούπερ τρελή δουλειά από πίσω, ένα πτυχίο και κάνουν. Και υπάρχει πληθώρα λοιπόν email και ζητήματα και συνεντεύξεις και κάνει αυτό και κάνει εκείνο, τα οποία δεν χωράνε πλέον στο Facebook. Δεν χωράνε δηλαδή, το 8ωρο εμένα, το 24ωρο δεν μου φτάνει πλέον. Πρέπει να έχω και άλλο κινητό. Το έχεις ξαναπεί. Δεν φτάνει. Αλλά εμένα αυτή είναι η ευχαρίστησή μου, γιατί η ποίηση είναι η μόνη τέχνη που μπορεί να γαλινέψει και να μεγαλώσει, να οριμάσει την ψυχή μας. Εγώ με την ποίηση έχω βρει φυσικά και την προσευχή, αλλά ποίηση και προσευχή, γιατί τι είναι ένας ύμνος, τι είναι μια προσευχή, είναι η ποίηση προς την Παναγία, προς τους Αγίους. Είναι ένα ποίημα που έγραψε ο Άγιος Νεκτάριος προς την Παναγία. Είναι ένα ποίημα που έγραψε. Η ψάλμη αυτό, τι είναι. Είναι ποίηματα. Ποίηματα. Και όσο πιο πολύ τα ακούς τη Βυζαντινή, όταν ακούς τα Βυζαντινά, που λέμε εμείς δεν καταλαβαίνω τίποτα, μα είναι καθαρά ελληνικά, καθαρέβουσα. Είναι Βυζαντινή. Να σου πω κάτι, και εγώ κάποτε δεν καταλάβαινα, τώρα τα καταλαβαίνω. Ναι, γιατί αν πηγαίνεις στην εκκλησία κάποια στιγμή αρχίζεις και τα καταλαβαίνεις. Μα είναι ελληνικά. Είναι τα ελληνικά, γιατί δεν καταλαβαίνεις, η γλώσσα σου είναι. Εάν κάτσεις και διαβάσεις αυτό που λες με τους ψαλμούς. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Αν κάτσεις και διαβάσεις τους ψαλμούς, ναι, αλλά αν διαβάσεις και τους χαιρετισμούς, εγώ είμαι πολύ των χαιρετισμών. Κάθε μέρα. Είναι ένας κωδικός. Είναι κλειδιά. Αν κάτσεις και διαβάσεις προσεκτικά όμως τους χαιρετισμούς, κάθε λέξη είναι ένα κλειδί πώς θα κανονίσεις και θα μπορέσεις να επικοινωνήσεις αυτό που θες με την Παναγία. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Λοιπόν, έτσι είναι η ποίηση. Και όπως λέει ο Μεγάλος Ρετάκος, έλεγε ο Μεγάλος Ρετάκος ότι η ελληνική γλώσσα αλληλεκυποίηση είναι η γλώσσα των αγγέλων. Όταν αυτό εγώ το διάβασα, και να είναι καλό ο πατέρας μου, όταν πέθανε ο μπαμπάς μου μετά το 2017, εκεί πήρα θάρρος και δύναμη και άρχισα να βγάζω τα ποίηματά μου δημόσια. Δεν τα έβγαζα. Τα έγραφα, αλλά δεν τα έβγαζα. Γιατί έτσι ένιωθα ότι επικοινωνούσα με τον μπαμπά μου μέσω της ποίησης. Γιατί μου λένε ότι μιλάει, λέει ελληνικά ο Άγγελος, αλλά και μιλάει με μέσω ποίηματα. Έτσι εγώ λοιπόν άρχισα να γράφω πιο πολύ ποίηση. Και άρχισα να λέω αυτό που σου λέω, ότι πιστεύω ότι υπάρχει άλλη ζωή και πιστεύω ότι μας ξέρουν, μας ακούνε, μας καταλαβαίνουν, γιατί σου ανοίγουν οι πόρτες. Εμένα μετά άρχισαν να μου ανοίγουν όλες αυτές οι πόρτες με τους ξένους ποιητές που έρχονται και μου λένε. Σήμερα, ας πούμε, έλαβα ένα μήνυμα από την Ιταλία και μου λέει: Γεια σου, Εύα, είμαι Σιλιάνα, με λένε έτσι, με λένε Γιουβέτσι τέλος πάντων. Και επειδή μου έχει πει η Μαρίζα, μου έχει πει η Ναταλή, μου έχει πει, ξέρεις αυτό, θέλω κι εγώ, μου λέει, να με βάλεις, μου λέει, να γράψω κι εγώ 2-3 ποίηματα για το περιοδικό, ή να γράψω, να τα βάλεις στο Facebook. Είναι αλυσίδα. Είναι ένας κρίκος. Όσο λοιπόν υπάρχει ποίηση και εκφράζεις το συναίσθημά σου, τι εκφράζουμε την ποίηση? Εκφράζουμε ένα συναίσθημα που δεν μπορούμε να το πούμε. Εάν εγώ δεν μπορώ, σε βλέπω, είμαι άντρα, σε βλέπω και δεν μπορώ να σου πω, ξέρεις, Ολυμπία, μου αρέσει, μου αρέσουν τα μάτια, σου αγαπώ πολύ, θα κάτσω να στο γράψω και θα λέω για τον ουρανό, για τα άστρα, για τη θάλασσα, για τα ψάρια, για τα κοράλια, γιατί θα σου δώσω. Γιατί δεν μπορώ να σου πω, Ολυμπία, ξέρεις, με ενδιαφέρεις. Καταλάβεις. Εκεί έχω βρει λοιπόν και αποκωδικοποιώ τους ανθρώπους. Ότι όλοι είμαστε ίδιοι στον πόνο και στην αγάπη. Έτσι. Όλοι είμαστε ίσοι στην κατάθλιψη, στην απόρριψη. Και γιατί παθαίνουμε κατάθλιψη? Γιατί μας έχουν απορρίψει. Και γιατί μας απορρίψανε? Μας απορρίψανε γιατί ήμασταν χοντρές. Μας απορρίψανε γιατί ήμασταν έτσι, γιατί ήμασταν γιουβέτσι, γιατί δεν τρώμε, γιατί δεν έχουμε λεφτά, γιατί δεν έχουμε αυτοκίνητο, γιατί δεν έχουμε το Y9 που θέλουν. Μας απορρίψανε γιατί υπάρχει μια κουλτούρα. Μας απορρίψανε γιατί είμαστε ανοιχτοί άνθρωποι. Και είμαστε και ανοιχτοί άνθρωποι, δεν μπορεί κανένα να καταλάβει. Εμένα γι' αυτό με απορρίψανε. Ναι, σου λέει, μα τι κερδίζω από αυτό? Κερδίζω την ειρήνη, ποιότητα ζωής. Εγώ κάθομαι και διαβάζω 5 ώρες ποιήση. Διαβάζω τώρα, διαβάζω ξανά το Σεφέρι, ξανάρχισα τα ημερολόγια καταστρώματος Σεφέρι. Είναι φοβερός. Διαβάζω ξανά έναν αγαπημένο, τον Cummings, E.E. Cummings, έναν Αμερικάνο, πολύ beatniks αυτός. Τρομερός. Και βλέπω τώρα έτσι, ανοίγω μερικές φορές την τηλεόραση που την έχω και κάθεται μερικές φορές με ένα σεμέν και εγώ την έχω βάλει και έχω βάλει πάνω μου όλα τα, πάνω της όλα τα βραβεία, γιατί δεν χωράνε. Τα έχω βάλει και εκεί, τα έχω κολλήσει μερικά. Και με κλειπώς τα ξεκολλάω για να τη δω τι υπάρχει, για να δω τι συμβαίνει στον κόσμο. Λέω, μήπως κάτι άλλαξε με αυτούς τους συστημικούς που έχουν βάλει τους ανθρώπους και τους πυροβολάνε και τους σταυρώνουν κάθε 5 λεπτά για να κάνουν τι? Τηλεθέαση.
Και λέω, όχι, θα διαβάσω ποίηση. Γιατί διαβάζοντας ποίηση 15 λεπτά, διαβάζοντας 15 λεπτά την ημέρα, οξυγόνεις τον εγκέφαλό σου. Καταλαβαίνεις, μιλάμε τώρα. Οξυγόνει το εγκέφαλό σου 15 λεπτά μόνο να διαβάζεις. Και σημαίνει ότι φεύγεις από μία κατάσταση που είσαι και πηγαίνεις σε ένα άλλο χώρο, σε μια άλλη πόλη, σε ένα άλλο συναίσθημα. Διαβάζοντας ποίηση μπορείς και αγαπάς τον εαυτό σου, γιατί καταλαβαίνεις ότι δεν είμαστε όλοι τέλειοι και δεν είμαστε όλοι εδώ για την ίδια αποστολή. Διαβάζοντας όχι μόνο ποίηση και μυθιστόρημα, μπορείς και κατηγοριοποιείς ή μπορείς από πριν να δεις κάποιους ανθρώπους, τους χαρακτήρες. Όχι να πεις αυτός τώρα, χαρακτήρας. Έτσι. Διαβάζοντας 15 λεπτά αναπνέεις. Αναπνέεις από το στομάχι. Και τα παιδιά μας καλό είναι αυτό να γίνεται και να διαβάζουν βιβλία, όχι από το ίντερνετ, ναι, όχι το εύκολο. Να διαβάζουν έστω τώρα, τι να τους πεις. Και τα το παιδιά. Λέω και εγώ που έχω ένα γιο που άλλο από ίντερνετ δεν ασχολείται. Ναι. Διαβάζοντας λοιπόν μπορείς και αντιλαμβάνεσαι ότι δεν είσαι μόνο εσύ σε αυτή τη ζωή και σε αυτό το πλανήτη, σε αυτό το χώρο. Επίσης φεύγει το εγώ σου, το μικρό σου, το εγώ που σε κατευθύνει διαβάζοντας 15 λεπτά και μαθαίνεις ότι υπάρχει το εμείς και σε αυτό το εμείς δίνεις, προσφέρεις και ανοίγεται αυτή η μεγάλη προσφορά και το εκλαμβάνουν κι άλλοι σαν εσένα. Μόνο 15 λεπτά μπορείς να αλλάξεις τη ζωή σου. Ανάγνωση. Δυνατή ανάγνωση. Εκτός κι αν είναι προσευχές, τις προσευχές θέλει σιγά. Ναι. Ναι. Τις προσευχές θέλει σιγά. Δεν θέλει δυνατά. Λοιπόν, θα, επειδή λοιπόν, θα μας πεις τώρα, πριν μου πεις την κριτική για να κλείσουμε με τη Ζανέτ, για να κλείσουμε με τη Ζανέτ, μην πω κάτι άλλο, θα κάνω μία επαλήθευση πάλι στα καλέσματα, να πω ότι στο Γαλαξία είναι η έκθεση ζωγραφικής του φίλου μας του Σπύρου του Κατσίκη, που είναι στην Αιγαίου το χώρο ζωγραφικής και είναι στο Γαλαξία, να πάτε να το δείτε. Να πούμε για 1η Δεκεμβρίου τον κύριο Θαλασσέλη στην Ένωση Λογοτεχνών, 7 η ώρα το απόγευμα, που κάνει η παρουσίαση του βιβλίου του. Και να πούμε 1η του μήνα πάλι πρόσκληση στη Μερίδα Κοινωνικού Προβληματισμού Καλλιθέας, Κυριακή 1η Δεκεμβρίου του 24 και ώρα 11, Δημαρχείο Καλλιθέας, αίθουσα Δημοτικού Συμβουλίου, Μάτζα Γιωτάκη 76, πλησίο πλατεία Δαβάκη και γωνία Ματζαριωτάκη και λεωφόρο Θησαίος. Θα μιλήσουμε για κοινωνικά θέματα, θα είναι πάρα πολλοί κόσμος. Καλό είναι να έρθετε να μας δείτε, θα είμαστε κι εμείς εκεί. Να πούμε τώρα ότι η Νέα Σμύρνη τρέχει. Τρέχει την Κυριακή, τρέχει. Έχουμε το μαραθώνιο της Νέας Σμύρνης την Κυριακή το πρωί. Τι ωραία. Εν τω μεταξύ να πούμε ότι και η ενορία των Αγίων Αναργύρων, η εκκλησία μου, μπορείτε να προλάβετε σήμερα και αύριο εισιτήρια για τον Άγιο Εφραίμ. Μεγάλη χάρη. Μεγάλη χάρη του, 10 ευρώ είναι το εισιτήριο, ξεκινάει 2 η ώρα από την ενορία, 8 η ώρα θα είμαστε πίσω και θα πάμε και σε ένα άλλο μοναστήρι εκτός τον Άγιο Εφραίμ. Λοιπόν, αυτή την Κυριακή 1η του μήνα. Γιατί πόσα πράγματα έχουμε 1η του μήνα, πόσα πράγματα. Είδες, ανοίγει ένας μήνας δημιουργικός, γεμάτος αγάπη, μήνας των Χριστουγέννων. Έρχεται επιτέλους ξανά να μας φέρει το φως, ο Ιησούς Χριστός. Το φως, την αγάπη, την ειρήνη. Έρχεται. Που πολλοί προσπαθούν να μην τον φέρουν. Ξέρεις, φέτος με αυτό το θέμα που συμβαίνει εκεί και βομβαρδίζουν αλήπητα αγιοταφίτες πατέρες μας, περνάνε πάρα πολύ δύσκολα. Υπήρχαν στιγμές που δεν είχαν ούτε φαγητό, γιατί κάθονται μέσα και προστατεύουν τον Πανάγιο Τάφο. Είναι δύσκολες οι στιγμές εκεί στους οργανισμούς. Άκου τώρα τι θα σου πω. Έχω τον Πάτερ Ιουστίνο, που είναι στην Αγία Φωτεινή, στη Σαμαρίτιδα, που είναι στην Παλαιστίνη. Mm. Αυτός είχε πολύ σοβαρό πρόβλημα. Τους βομβαρδίζανε συνέχεια. Τους βομβαρδίζουν συνέχεια, δεν έχουν να φάνε. Την Κυριακή πήγε ξένια και πρέπει να της δώσω και τα λεφτά κι εγώ. Τη Δευτέρα πήγε. Πότε απολύθηκα εγώ και μου. Την Κυριακή νομίζω πήγε. Γιατί την ημέρα που απολύθηκα μου λέει έδωσα λεφτά και της λέω να σου δώσω τα 20 ευρώ κι εγώ. Μαζέψαμε λοιπόν για να στείλουμε λεφτά.
Γιατί έχουν σοβαρό πρόβλημα. Μα και πάλι λεφτά να στείλει, δεν έχουν από πού να τα πάρουν τα λεφτά. Ποιο θα τα πάρει, έχουν τα λεφτά. Σοβαρό θέμα. Έχουν δεν σοβαρό τίποτα, θέμα. Σου λέω τίποτα. Και ο Πάτερ Ρουστίνο έχει σοβαρό θέμα. Και βέβαια έχουν σκοτώσει τόσου ανθρώπου και λέω δεν σταματάνε. Επιτέλου σταματήσαν για το Λίβανο. Γιατί ότι σταματήσαν για το Λίβανο, ελπίζω να σταματήσουν και για τη Γάζα. Είναι πάνω από 250 μέρες. 1,5 εκατομμύριο παιδιά έχουν μείνει αυτή τη στιγμή, σου λέω, ανάπηρα. Γιατί η Παλαιστίνη είναι ένα τεράστιο νηπιαγωγείο. Δεν γίνεται πόλεμος, γίνεται γενοκτονία. Αυτό είναι. Γενοκτονία αυτή τη στιγμή. Πρέπει να σταματήσουν αυτά τα πράγματα. Γιατί χτυπάνε εκκλησίες χωρίς σταματημό. Οι πρώτες δύο εκκλησίες που χτυπήσαν ήταν ορθόδοξες. Το ξέρεις ότι ο προηγούμενος του Πάτερ Ιουστίνιου, ξεχνάω και το όνομά του, Φίλιππος, τον είχαν τεμαχίσει και οι άγγελοι τον ενώσανε και είναι ραμμένος, ενωμένος, τον ένωσε η Παναγία. Η Αγία Φωτεινή Σαμαρίτσα τον ένωσε. Όπως είναι τώρα ο Πάτερ Ιουστίνος, πριν τον Πάτερ Ιουστίνο, που τον γνώρισα τον Πάτερ Ιουστίνο από κοντά και μου βάλε και το χεράκι του Αγίου αυτού που σου λέω στο κεφάλι μου. Πριν τον Πάτερ Ιουστίνο, ο Πάτερ που ήταν, νομίζω ο Φίλιππος λέγεται, ξεχνάω τώρα το όνομα, το είδες τι παθαίνω, τον τεμαχίσαν. Και τώρα είναι ολόκληρος. Είναι μεγάλη η... τα θαύματα και γίνονται μεγάλη... πολλά θαύματα και δεν τα πιστεύουμε. Της, μεγάλη χάρη τη Παναγία, κυρίω τη Παναγία μα, γιατί αυτή μεσητεύει. Μεσητεύει και έχει πάρει την Ελλάδα στην αγκαλιά τη με τόσα που έχουν συμβεί. Μπορούσε η Ελλάδα να είναι καταστραμμένη. Μεσητεύει. Αυτή με προσέχει. Μεσητεύει. Και γι' αυτό πρέπει εσύ να μην λες πράγματα, να κάνω κακό και να μην κάνω κακό. Τίποτα δεν θα κάνω. Πού να κάνω κακό. Σε κανέναν που λες. Θα μπορούσα. Δεν θα το λες καν. Α, τι, ναι, εντάξει, καλά, ναι. Και θα μιλάς μόνο 15 λεπτά για το κακό. Μετά από λίγο τα 15 λεπτά το καλείς. Μετά από τα 15 καλά το καλείς. Εντάξει, τώρα κοίταξε να σου πω κάτι. Εγώ μια εβδομάδα, αν θυμάσαι την προηγούμενη Τετάρτη, σου έλεγα για την αδικία που με βρήκε και ξέρω εγώ. Δεν άντεξα. Τώρα και τη Δευτέρα φέρθηκα κι εγώ λίγο εγωιστικά. Ναι. Φταίω κι εγώ. Ναι. Φταίω γιατί τσίγκλησα. Την αδικία. Άμα σου ξεκινήσω, εγώ σου λέω ποιο έχει πάρει τι ιδέε μου, ποιε έχουν γίνει διεθνεί ποιήτρε, τα δικά μου, τι πλατούλε μου, εκδότριε, οργανισμοί που έχουν απλώ ένα link. Που απλώς γράφουν Ακαδημία Link, έχουν γίνει και έχουν φτάσει στα ανώτερα πλέον και τις έχουν τις μαντάμες. Εάν σου πω, δεν θα σταματάω. Οπότε και εγώ λέω, πάρτε. Εγώ δημιουργός, θα κάνω άλλα χίλια. Είμαι δημιουργός, δημιουργεί. Δεν σταματάει. Δεν αντιγράφει. Ο αντιγραφέας θα το κάνει και μετά θα ψάχνει να αντιγράφει. Εγώ δεν έχω τέτοια προβλήματα. Εγώ δημιουργώ και κάθε μέρα δημιουργώ και αν μπορούσα να είχα και τα λεφτά και τους σπόνσορες. Σωστά αυτό που λέω. Θα σου κάνα φεστιβάλ. Αυτός που αντιγράφει μια φορά θα τη γράψει μετά. Ναι, κάθε χρόνο θα σου κάνα φεστιβάλ. Το μεγάλο φεστιβάλ των γυναικών ποίησης που κάνω από το Μεξικό, γιατί είμαι εκπρόσωπος του Πανεπιστημίου, της Αυτόνομης Ακαδημίας Πανεπιστημίου που έχω φέρει στην Ελλάδα δύο φορές και σου είπα και στην Ηλιούπολη και, και στα πολιτικά που πήγα και κάθε φορά ψάχνω κόσμο, ψάχνω. Γιατί δεν θέλω να πληρώνω. Τα πληρώνω από μέσα, από την τσέπη μου. Είναι 50 γυναίκες από εδώ, 50 γυναίκες από εκεί. Κάνω ένα κάλεσμα, μαζεύονται 200, αλλά δεν μπορώ να τις εξυπηρετήσω. Δεν μπορώ να τις φέρω εγώ στα ψαχνά να απαγγέλουν. Θα μπορούσα να έχω ένα χώρο. Αυτό σου λέει: θέλεις να γίνει ένα φεστιβάλ, έχεις όρεξη να το δουλέψουμε. Θα στους φέρω όμως τους ανθρώπους. Έχω φεστιβάλ, έχω την αφήγηση. Είμαι επίσης εκπρόσωπος της μεγαλύτερης. Του μεγαλύτερου οργανισμού Ace Innovation India Singapore που κάθε Χριστούγεννα κάνουν αφήγηση για παιδιά. Και κάθε φορά ψάχνω παιδιά να μας αφηγηθούν ένα τρίλεπτο βίντεο, μία ιστορία ελληνικά, να τους στείλουμε. Και κάθε φορά χτυπάει αυτός ο γονείς που λένε πού θα στείλε το παιδί. Ενώ τα παιδιά τους βγαίνουν σε βίντεο, σε άλλα πράγματα, σε TikTok και δεν ξέρω και εγώ τι, και γίνεται το μάλι βράση και. Χτυπάνε από εδώ, χτυπάνε από εκεί, να δείξουν τα λεφτά, να δείξουν την τζάγκορ, να δείξουν το τζι του μπαμπά. Και όταν τους λες, παιδιά, αφήγηση θέλω να κάνω, να δείξτε μου ένα τρίλεπτο με παιδιά 6, 7, 8, 9 χρόνια, να το στείλουμε στο διαγωνισμό που γίνεται κάθε Χριστούγεννα, ο μεγαλύτερος διαγωνισμός με 25.000 συμμετεχόντες από όλα τα κράτη, μόνο η Ελλάδα. Κάθε φορά στέλνουμε 3 ανθρώπους. Τι να τους πω. Θέλω να πω ότι υπάρχουν φεστιβάλ. Μπορώ να σου φέρω φεστιβάλ και μου ζητάνε κάθε φορά να κάνουμε αδελφοποίηση. Τώρα έχω τους Μαροκινούς που θέλει ένα πανεπιστήμιο των Μαροκινών να κάνουμε αδελφοποίηση. Με ποιο να κάνω αδελφοποίηση όταν βλέπεις αυτή την αντιμετώπιση ως προς εμένα.
που παλεύω, φέρω την ποίηση και βλέπεις τόσο πόνο. Θα δούμε, έχει ο Θεός, κάτσε να δούμε. Έχει ο Θεός και κάνει να είμαστε μαζί και λοιπόν... έχουμε Χριστούγεννα και ευχαριστώ πολύ Ολυμπία μου, αγαπημένη φωτεινή Ολυμπία μου. Εγώ σε ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ γιατί μου δίνεις πολλά και εσύ μου δίνεις ιδέες όμως, μου δίνεις φως, μου δίνεις ενέργεια, με φέρνεις επικοινωνία. Μία εβδομάδα έχω πρίξει τους φίλους μου ότι του χρόνου θα είμαι στη Ρώμη στο Πανεπιστήμιο που γίνεται αυτό το φεστιβάλ. Μακάρι. Να έρθω οπωσδήποτε. Μακάρι. Απλά θα μου το έχεις πει νωρίτερα να βγάλω τα εισιτήρια και αυτά να κλείσουμε νωρίτερα. Να κλείσουμε πιο φτηνά, κατάλαβες τι λέω. Δεν είναι όλα εύκολα και εμένα μου το είπαν ήδη 10 μέρες και έψαχνα σαν την τρίτη. Δηλαδή, γιατί να μην έρθω, είδα 50 ευρώ θα το δωμάτιο, τα 4 κατά. Θα έρθω. Θα το κάνουμε. Μακάρι. Λοιπόν, αξιωθούμε. Ήδη εγώ το διαφήμιζα. Να κάνουμε έργο γιατί θέλει πολύ έργο αυτό. Γιατί θέλει πολύ έργο. Εμένα σου είπα, δεν το πήρα έτσι για να το πάρω. Ξέραν όλοι εκεί πέρα οι άνθρωποι και είχα τη μεγάλη, μεγάλη τιμή να γνωρίσω τον Εουράκη. Σου είπα, στο Ινστιτούτο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων τον Εουράκη, ένας από τους ανθρώπους που είναι και στην ομάδα του Τραμπ, τον γνώρισε και βγάλαμε και φωτογραφία μαζί και μου είπε, είστε πάρα πολύ φωτεινοί. Ένας τέτοιος άνθρωπος που ανά πάσα στιγμή είναι σε αεροπλάνα. Είναι στα αεροπλάνα. Τώρα είχε πάει κάτω και συζητάγανε μαζί με την Τουρκία γιατί το Κατάρ έφυγε και συζητάγανε για την κατάσταση της ειρήνης. Θέλω να γνώρισα τον πρόεδρο, τον Αντώνιο τον Ιμενέο της UNESCO, Club UNESCO, επίσημης UNESCO. Επίσημης UNESCO, όχι ο Γελατζή, UNESCO και αυτοί μου δώσανε το μεγαλύτερο βραβείο από δύο UNESCO. Θέλω να σου πω ο κόσμος, οι προσωπικότητες που γνώρισα. Γνώρισα τον πρόεδρο της σημαίας της ειρήνης, η οποία πήγαν και την κατέθεσαν στον Πάπα. Στον Μονσίνιο. Μου το έπεσε αυτό την προηγούμενη εβδομάδα. Έβαλα τη φωτογραφία γιατί είχαμε ακόμη ενστάσεις. Δεν ξέρανε και ανέβασα τρεις φορές τη φωτογραφία για να το δούνε. Δηλαδή, εγώ τα έχω όλα αυτά, τα έχω, δεν χρειάζεται να τα βλέπω. Εντάξει, τώρα αυτές οι μνησικακίες των Ελλήνων τις έχουμε αυτές τις αντιζηλίες, τέλος πάντων. Και στο καλλιτεχνικό κόσμο δυστυχώς υπάρχουν. Αυτά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εμείς εδώ δίνουμε βήμα σε όλους. Μπράβο, όλους τους αγαπάμε. Μας αρέσει να προσφέρουμε, μας αρέσει να επικοινωνούμε. Και κλέφτε με το να γράφετε σωστά. Το καλλιδοσκόπιο πάντα στηρίζει λογοτέχνες και ποιήση. Πάντα. Και τα πάντα όλα στηρίζει. Σας περιμένουμε την Παρασκευή. Ο φίλος μας ο Παύλος ο Καρποδίνης, έτσι το άφησα για το τέλος αυτό, τραγουδάει την Παρασκευή λοιπόν στο Γιάλινο Παυλόκος μας. Παυλίνο, θα σου έρθουμε Παυλίνο. Πολύ ωραίο το Γιάλινο. Λοιπόν, είσαι προσκεκλημένη αν θέλεις. Τι ώρα θα πας? Είναι 10 με ό,τι ώρα πάει. Τι είναι... ώρα θα πας εσύ? Εκεί, 9:30-10. Να μου πεις. Γιατί θέλω να πάω στο Γιάννη, είχα πάει πριν 3 χρόνια και πέρασε φανταστικά. Ωραία, αν είναι, θα δώσουμε ραντεβού εκεί. Ναι. Εντάξει, ναι. Να σε βάλω στο τραπέζι γιατί θα κλείσω αύριο. Κάτσε να τελειώσουμε να τα συνεννοηθούμε. Να μιλήσω γιατί το Σάββατο δουλεύω εγώ, οπότε δεν μπορώ να είμαι. Δεν είσαι για πολλές ώρες. Ναι. Δηλαδή, αν πεις 10, μπορεί να φύγω 12. Ναι, έτσι. Ενώ 12 ξεκινάει όλο το. Ναι, μπράβο. Άστο λοιπόν, άλλη φορά. Μα ο Παυλίνος είναι και καλοκαιράκια που είμαστε πιο λάσκα και είναι και Σάββατα άλλες φορές. Τώρα έτυχε Παρασκευή. Παυλίτο, θα σου έρθουμε. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Αγάπη. Με το καλό ο Δεκέμβρης, ο Χριστουγεννιάτικος, να μας βρει με ευχάριστα. Εγώ νομίζω ότι κλείνει το 25 4. Και κλείνει με, το 24 και μπαίνουμε στο 25 με καινούργια πράγματα. Ιδεολογικά. Εντάξει, έχω πικράθει. Στην εποχή του υδροχόμπερου. Είμαι λίγο πικραμένη. Γιατί δεν μπορώ να διανοηθώ ότι ζήτησε την απόλυση. Ξέχνα το αυτό, είπαμε το πρωί. Μία γυναίκα που κυοφορεί. Μιλήσαμε 15 λεπτά, τέλος. Τέλος, δεν μπορείς άλλο. Τέλος. Μετά θα το κακό θα το έχεις πάλι σαν να πάρει. Απαναγία. Λοιπόν, σας αγαπάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου Νοέμβρη με το καλό Δεκέμβρη. Θα σας δω το Γενάρη πάλι εγώ. Καλά Χριστούγεννα. Εύα, με το καλό το 2025 θα έρθει να μας πει τα καινούργια της κόρφα. Δημιουργικά. Ευχαριστώ πολύ, σ' αγαπώ πάρα πολύ. Αγαπημένη, και εγώ σ' αγαπώ και το ξέρεις. Να ανοίξουν οι ουρανοί, να ανοίξει η τύχη σου και οι ευχές σου να γίνουν. Γι' αυτό κράτα τις ευχές σου, δυνατά, στην καρδιά, να ανοίξουν. Ευχαριστώ πολύ, Ολυμπία μου. Εγώ σε ευχαριστώ.